σε όλες. Καλώς ήρθατε στο Πάντιο. Είναι μεγάλη χαρά που κάνουμε αυτή την εκδήλωση στο κατεκλειμμένο Πάντιο σήμερα. Σε συνεργασία ο Σύλλογος Μελών ΔΕΠ Παντίου Πανεπιστημίου με τον Σύλλογο των ΕΔΙΠ και τον Σύλλογο των Φοιτητών, οι οποίοι έχουν καταλάβει το Πανεπιστήμιο εδώ και σχεδόν νομίζω 5 εβδομάδες, αν δεν κάνω λάθος. Διαμαρτυρόμενοι, θα μας τα πούν και οι ίδιοι διαμαρτυρόμενοι για την ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων στη χώρα. Αυτή η εκδήλωση συνδιοργανώθηκε γιατί και τα μέλη ΔΕΠ βρίσκονται σε έναν κοινό αγώνα μαζί με τους φοιτητές και τους άλλους εργαζόμενους στο Πανεπιστήμιο, ενάντια στην ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων και κυρίως στην παραβίαση, όπως πιστεύουμε, του Συντάγματος και ιδιαίτερα του άρθρου 16 του Συντάγματος που κατοχυρώνει τη δημόσια και δωρεάν εκπαίδευση στην Ελλάδα. Είναι ένας αγώνας που θα μπορούσε κανείς να πει έχει ξεκινήσει από το 2006-2007. Σε εκείνη την περίοδο ήταν νικηφόρος και δεν αναθεωρήθηκε το Σύνταγμα. Σήμερα δίνουμε μια καινούρια μάχη, μια καινούρια γενιά και είμαστε εδώ για να ξεκινήσουμε αυτή τη συζήτηση, η οποία έχει αρχίσει, όπως λέω, εδώ και 5 εβδομάδες και ο Σύλλογός μας στηρίζει τους αγώνες των φοιτητών και μαζί τους διεκδικούμε ένα δωρεάν δημόσιο και δημοκρατικό πανεπιστήμιο. Έχουμε κηρύξει απεργία αυτές τις μέρες μέχρι και την επόμενη Παρασκευή και θα συνεχίσουμε στη Γενική μας Συνέλευση να πάρουμε αποφάσεις ανάλογα και με τις αποφάσεις των φοιτητών και με το τι θα έχει γίνει γενικότερα σε σχέση με αυτό το νομοσχέδιο. Έχουμε φέρει, επειδή ξέρετε σε αυτή την κουβέντα μπορεί κανείς να πει ότι όταν παραβιάζεται το Σύνταγμα είναι καθήκον κάθε πολίτη, έτσι λέει το αποτελεύτιο άρθρο του Συντάγματος, το 120, να προστατεύσει το Σύνταγμα. Άρα, ο καθένας μας μπορεί να έχει άποψη γι' αυτό και να τοποθετηθεί. Όμως, στο δημόσιο λόγο συνέχεια ακούμε, δεν είμαι συνταγματολόγος, αλλά... Οπότε, είπαμε να ανοίξουμε αυτή την κουβέντα σήμερα, έχοντας μαζί μας διακεκριμένους συναδέλφους συνταγματολόγους, να μας δώσουν ένα έναυσμα σε αυτή την κουβέντα, ώστε να λέμε όλοι μαζί, είμαστε συνταγματολόγοι. Και να έχουμε και τα σωστά επιχειρήματα όταν προσπαθούμε να πείσουμε τους άλλους, γιατί ο αγώνας αυτός θα κρυφεί στην επιρροή που μπορούμε να έχουμε στη γενικότερη κοινωνία. Μαζί μας λοιπόν είναι ο κύριος Ακρίτας Καϊρατζής, καθηγητής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης και ο κύριος Ηλίας Νικολόπουλος, που είναι καθηγητής, είναι ομότιμος καθηγητής στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Είμαστε λοιπόν εδώ και πριν τους δώσω το λόγο, θα ήθελα να χαιρετήσω η πρόεδρος των ΕΔΙΠ, η κυρία Μωραΐτου, και στη συνέχεια η Έλενα Ρόζα, που είναι εκπρόσωπος του Φοιτητικού Συλλόγου. Σας ευχαριστώ, κύριε Χρυσοφόβου. Και εμείς συμφωνούμε εξ αρχής, είμαστε σε συμφωνία και ενώνουμε τη φωνή μας με το Σύλλογο των Μελών ΔΕΠ, εμείς τα μέλη του Συλλόγου Εργαστηριακού Διδακτικού Προσωπικού του Παντίου, και η Ομοσπονδία μας έχει κάνει τις κατάλληλες ενέργειες και με στάσεις εργασίας και για τη μη διεξαγωγή εξετάσεων ηλεκτρονικών, και θα δούμε από εδώ και πέρα οι αποφάσεις που θα ληφθούν και από το Φοιτητικό Σύλλογο. Έχουμε εκφράσει εξ αρχής την αντίθεσή μας. Είναι προφανές και εξόφθαλμο ότι είναι ένα αντισυνταγματικό, δεν το κρίνω εγώ, θα μας το πούν και μας το έχουν πει οι γνώστες βέβαια. Στα μάτια μας πλήρως αντιδημοκρατικό νομοσχέδιο. Μια παρατήρηση μόνο θα ήθελα να κάνω ευρύτερα, ότι δεν είναι ένα ξεχωριστό γεγονός. Στο πλαίσιο της παιδείας και του κοινωνικού κράτους είναι ένα μέρος από αυτή την διολίσθηση, από αυτή την κατηφόρα που έχουμε πάρει για την εμπορευματοποίηση της εκπαίδευσης. Είναι ένα κεφάλαιο αυτού του δράματος, ίσως από τα τελευταία, ίσως όχι, διότι σίγουρα δεν υπάρχει και ισότητα ευκαιριών και ισότητα
πρόσβαση στην εκπαίδευση στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια, αλλά η κατάσταση συνεχώς επιδεινώνεται. Οπότε να έχουμε και τη μεγάλη εικόνα, είναι καλό και για εμάς, για τους μεγαλύτερους που είμαστε εδώ μέσα, αυτά είναι αυτονόητα, αλλά να τα γνωρίζουν και οι νεότεροι ότι δεν είναι ένα κεφάλαιο τώρα μόνο αυτό το θέμα του ιδιωτικού πανεπιστημίου, αλλά όλη η ιδιωτικοποίηση και η άνηση πρόσβαση σύμφωνα με οικονομικά, ταξικά κλπ. Κριτήρια στο κοινωνικό αγαθό της παιδείας. Συγχαρητήρια για την διοργάνωση και με πολύ χαρά περιμένω να σας ακούσω. Ευχαριστώ πολύ. Ο άλλος σύλλογος που είναι αυτός που στην πραγματικότητα δίνει τη μεγάλη αυτή μάχη είναι ο Φοιτητικός Σύλλογος, οπότε θα ακούσουμε και την πρόσωπό τους σε αυτή την, να τοποθετηθεί από την πλευρά του Φοιτητικού Συλλόγου. Έλενα. Γιατί χρηματοδοτούνται καλά τα δημόσια πανεπιστήμια. Ωραία. Ελπίζω να ακούμε όσο γίνεται. Χαιρετίζουμε και εμείς από πλευρά μας την εκδήλωση του Συλλόγου ΔΕΠ μαζί με το φοιτητικό μας σύλλογο. Θεωρούμε ότι είναι πολύ θετική η συνέχιση τέτοιων πρωτοβουλειών για αυτόν τον κοινό αγώνα που δίνουμε, όπως είχαμε κάνει και πριν κάποιες εβδομάδες πάλι κοινή εκδήλωση. Είμαστε όντως σε μια συγκυρία που η Νέα Δημοκρατία όντως έχει εξαπολύσει μια πολύ σφοδρή μάχη, επίθεση στο Δημόσιο Πανεπιστήμιο, σε συνέχεια και της προηγούμενης τετραετίας, και οι φοιτητές αλλά και η ακαδημαϊκή κοινότητα από την πρώτη στιγμή έχουν αντιδράσει και έχουμε φτάσει στο σημείο αυτή τη βδομάδα να είναι η 6η εβδομάδα κινητοποιήσεων, γενικών συνελεύσεων, καταλήψεων, διαδηλώσεων και έχουμε και στο πλευρό μας και τους καθηγητές μας και βλέπουμε κιόλας ενδεικτικά και την απεργία που αποφασίστηκε και συνεχίζεται. Οι καθηγητές φαίνεται ότι στηρίζουν τον αγώνα μας, είμαστε όλοι μαζί σε αυτό και είναι ενάντια και στην παράκαψη του άρθρου 16, αλλά και σε οποιαδήποτε διεξαγωγή οποιασδήποτε διαδικασίας βλέπει, ας πούμε, τηλεκπαίδευση, μπορεί να τον υπονομεύσει ή να τον καταστήλει αυτόν τον αγώνα. Συζητάμε τώρα σήμερα, αφού έχει ήδη παρουσιαστεί, το νομοσχέδιο και έχουμε βγάλει και ορισμένα συμπεράσματα. Αρχικά θέλω να σχολιάσουμε το κομμάτι της αντισυνταγματικότητας, που είναι εξόφθαλμα πραγματικά αντισυνταγματικό αυτό το νομοσχέδιο. Υπάρχουν δηλώσεις, πρόσφατα βγήκε άρθρο από αυτό συνταγματολόγους, που υποστήριξαν ξεκάθαρα πως αυτό το νομοσχέδιο καταπατά το Σύνταγμα. Για την ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων χρειάζεται συνταγματική αναθεώρηση, που είναι υπόθεση χρόνων. Μιλώντας μάλιστα και άνθρωποι, συνταγματολόγοι που δεν είναι σαν και ντε, ας πούμε, κατά των ιδιωτικών πανεπιστημίων. Η Νέα Δημοκρατία έχει αποδείξει πως δεν την επηρεάζει καθόλου, ας πούμε, αυτό, αλλά μπορεί να κάνει κουρελόχαρτο το Σύνταγμα με το «έτσι θέλω». Αυτό το είδαμε και από την πρώτη τετραετία στα πλαίσια της προσπάθειας, ας πούμε, διάλυσης κεκτημένα κινημάτων, ας πούμε, αιώνων, όπου παραβίασε το Σύνταγμα για να κόψει, ας πούμε, και οποιαδήποτε αντίδραση. Για παράδειγμα, θέλουμε να αναφέρουμε την απαγόρευση των συναθρήσεων για την πορεία του Πολυτεχνείου το 2020 με αφορμή την πανδημία, την απαγόρευση συναθρήσεων για τον ίδιο λόγο όταν άρχισαν οι κινητοποιήσεις ενάντια στην ίδρυση της Πανεπιστημιακής Αστυνομίας, αλλά και την ψήφιση ακόμα και νόμων χουντικής εμπνεύσεως, όπως ο νόμος απαγόρευσης των διαδηλώσεων, οι οποίοι και όταν εφαρμόστηκαν δεν έγιναν και με τον τρόπο που όριζε και ο ίδιος ο νόμος. Ο αυταρχισμός πραγματικά δεν έχει προηγούμενο. Δεν μας εκπλήσει καθόλου αυτή η επίθεση, αλλά θεωρούμε ότι γι' αυτό το λόγο είναι και αναγκαία να σταθούμε αυτή τη στιγμή απέναντι. Αν επιτρέψουμε αυτή την παράκαμψη, θα ανοίξει ένας δρόμος για την κατάρρευση και οποιοδήποτε, ας πούμε, βασικού δημοκρατικού δικαιώματος. Γιατί το άρθρο 16 κατοχυρώθηκε με αγώνες, αποτυχούνται, ας πούμε, μέχρι και σήμερα, και είναι χρέος όλων να σταθούν απέναντι.
Διαβάζοντας το νομοσχέδιο, απλά θέλουμε να προσθέσουμε δύο πράγματα, γιατί οι στοχεύσεις για μας είναι πολύ ξεκάθαρες. Ουσιαστικά ανοίγει τη δυνατότητα για την ισοτίμηση των πτυχίων μας με αυτά των ιδιωτικών ακόμα πιο εύκολα από ό,τι γινότανε, καθώς τα κριτήρια για να εγκριθεί ένα ιδιωτικό πανεπιστήμιο είναι ελάχιστα, δηλαδή δεν απαιτείται η συμμετοχή κάποιου μητρικού ιδρύματος σε αυτό, όπως λέγανε, θα ιδρυθεί το Harvard στην Ελλάδα, αλλά θα αρκεί μια εμπορική συμφωνία με το μητρικό ίδρυμα και με μια μητρική συμφωνία οποιοδήποτε κολέγιο θα έχει τίτλο πανεπιστημίου. Τα πτυχία όσων κόπιασαν να βγάλουν το δημόσιο, αφού έχουν περάσει πανελλήνιες, έχουν περάσει τους κόφτες της ελάχιστης βάσης αγωγής, έχουν δώσει τόσα λεφτά σε φροντιστήρια, θα έχουν ένα εισάξιο πτυχίο με ένα πτυχίο κολεγίου που θα πραγματοποιεί και τριετής κύκλους σπουδών, που θα είναι αμφίβολης ποιότητας, γιατί ακόμα και το καθηγητικό προσωπικό που θα είναι εκεί θα έχει ως ελάχιστη προϋπόθεση να έχει διδακτορικό και το 80% μάλιστα του προσωπικού. Ενώ εδώ για να είναι κάποιος καθηγητής θα πρέπει να έχει κάνει και ένα ερευνητικό έργο και το καθεξής. Και θα είναι και ένα πτυχίο με λιγότερα δικαιώματα και κατακαιρματισμένα, διαμορφώνοντας και ένα συγκεκριμένο πρότυπο που θα πρέπει να ακολουθήσουν και τα δημόσια. Επιπλέον, προβλέπεται εκβιαστικά και η μείωση της χρηματοδότησης. Με τον προηγούμενο νόμο Κεραμέως το 20% δίνονταν στα ιδρύματα αν εφάρμοζαν την αναδιάρθρωση και τώρα αυτό ορίζεται στο 30%. Και όλα αυτά για μας επιβεβαιώνουν ότι, και νομίζω ότι όλοι συμφωνούμε, ότι το νομοσχέδιο είναι ακόμα πιο επιθετικό από ό,τι πιστεύαμε. Είναι για μας μεγαλύτερη ανάγκη από ποτέ η εναντίωση σε αυτό το νόμο, το νομοσχέδιο, από όλη την πανεπιστημιακή κοινότητα, με κοινές δράσεις, κινητοποιήσεις των φοιτητικών συλλόγων και των συλλόγων ΔΕΠ, δίπιων, όλη της ακαδημαϊκής κοινότητας. Αυτό έτσι πρέπει για μας να συνεχίσουμε. Σήμερα αυτή η εκδήλωση είναι πραγματικά μια πολύ θετική κίνηση και ελπίζουμε να κάνουμε και πολλές άλλες δράσεις από κοινού για να απονομοποιήσουμε και το νομοσχέδιο, να το απορρίψουμε μέχρι να το πάρουμε και πίσω. Αυτά θέλουμε να βάλουμε τώρα. Ευχαριστούμε. Διαβάσαμε το νομοσχέδιο. Θα δώσω λοιπόν το λόγο θα μου επιτρέψει να κάνουμε τους υποδεσπότες και να δώσουμε στο φιλοξενούμενο το λόγο πρώτα. Ο κύριος Καρατζής λοιπόν έχει το λόγο για να μας κάνει μια μικρή εισήγηση. Ευχαριστώ πολύ. Ειλικρινά θέλω να ευχαριστήσω το Φοιτητικό Σύλλογο, το Σύλλογο των ΕΔΙΠ και το Σύλλογο των μελών του ΔΕΠ για την πρόσκληση, γιατί δεν έχουμε συχνά την ευκαιρία να κάνουμε τέτοιες κουβέντες, τέτοιες συζητήσεις. Θα ήθελα να ξεκινήσω με αυτό που ανέφερε εισαγωγικά η κυρία Χρυσοχώου. Δεν είμαι συνταγματολόγος, αλλά θα ήθελα να αντικρούσω μια πολύ διαδεδομένη παρανόηση. Μια παρανόηση που λέει ότι πρέπει να είσαι νομικός ή συνταγματολόγος για να διαβάσεις το Σύνταγμα και να εκφέρεις κρίση για το τι λέει το Σύνταγμα. Υπάρχει μια ιδιαιτερότητα στο Σύνταγμα σε σχέση με όλους τους υπόλοιπους νόμους. Όλους τους υπόλοιπους νόμους που ψηφίζει η Βουλή ή που εκδίδει η κυβέρνηση, τους έχουμε για να επιβάλλουν υποχρεώσεις, δεσμεύσεις και περιορισμούς στους πολίτες. Τους έχει δηλαδή στα χέρια της κρατική εξουσία για να ρυθμίζει την κοινωνική συμβίωση. Ειδικά το Σύνταγμα είναι ο νόμος ο οποίος υπάρχει για να επιβάλλει περιορισμούς, δεσμεύσεις και απαγορεύσεις στην κρατική εξουσία. Άρα, είναι ένας νόμος που δεν προέρχεται από την κρατική εξουσία, προέρχεται από το λαό, προέρχεται από τους πολίτες, είναι στα χέρια των πολιτών. Δεν απαιτείται να είναι κάποιος νομικός, δεν απαιτείται να είναι κάποιος συνταγματολόγος για να ανοίξει το Σύνταγμα, να το διαβάσει και να έχει άποψη για αυτό. Επομένως, όταν έρθει κάποιος σαν και εμένα και πει «Μην μιλάς εσύ, εγώ είμαι συνταγματολόγος, ξέρω καλύτερα», ή όταν έρθει το Υπουργείο και λέει «Μα μίλησαν οι σημαντικότεροι συνταγματολόγοι
αυτό δεν είναι λόγος για να μην εκφέρουμε ως πολίτες άποψη. Γιατί, το είπε η κυρία Χρυσοχώρου στην αρχή, το άρθρο 120 λέει, η τήρηση αυτού του συντάγματος επαφίεται στον πατριωτισμό των Ελλήνων. Δεν λέει η τήρηση του συντάγματος επαφίεται στον πατριωτισμό των Ελλήνων αφού συμπλευτούν τον δικηγόρο τους ή τον στρατοπαλόγο τους. Με αυτό λοιπόν θα ήθελα να επιμείνω ότι πρέπει να ανοίξουμε και να διαβάσουμε το Σύνταγμα. Να μην ακούμε αυτούς που μας λένε μην πιστεύετε τα μάτια σας και τη διαβάζετε, ξέρουμε εμείς τι είναι το Σύνταγμα. Όχι, το διαβάζουμε όλοι μας. Το Σύνταγμα έχει 4 διατάξεις στο άρθρο 16 που αφορούν την δημοτική εκπαίδευση. Θα τις πω, είναι μικρές. Παράγραφος 1. Η επιστήμη, η έρευνα και η διδασκαλία είναι ελεύθερες. Η ακαδημαϊκή ελευθερία δεν απαλλάσσει από το καθήκον υπακόηση στο Σύνταγμα. Παράγραφος 5. Η ανώτατη εκπαίδευση παρέχεται αποκλειστικά από ιδρύματα με τη μορφή νομικού προσώπου δημοσίου δικαίου με πλήρη αυτοδιοίκηση. Παράγραφος 6. Οι καθηγητές στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα είναι δημόσιοι λειτουργοί και το υπόλοιπο διδακτικό προσωπικό επιτελεί επίσης δημόσιο λειτουργήμα. Και η παράγραφος 8, η λιγότερο σημαντική, τα προηγούμενα είναι πιο σημαντικά, που λέει η σύσταση ανώτατων σχολών από ιδιώτες απαγορεύεται. Αυτά λέει το Σύνταγμα. Οποιοςδήποτε άνθρωπος που έχει τελειώσει το σχολείο και ξέρει γραφή και ανάγνωση, αν διαβάσει αυτά στο Σύνταγμα και διαβάσει δίπλα το νομοσχέδιο που έχει τεθεί στη διαβούλευση, δεν μπορεί να μην καταλήξει ότι το νομοσχέδιο αυτό είναι απροκάλυπτα αντίθετο στο Σύνταγμα. Είναι απροκάλυπτα αντισυνταγματικό. Είναι κατάφορα, εξώφαρα αντισυνταγματικό. Είναι αντισυνταγματικό καταρχάς με ένα λόγο αρχής, που είναι η βάση του νομοσχεδίου. Και άρα αυτό που καθιστά ολόκληρο το νομοσχέδιο αντισυνταγματικό. Ποια είναι η βάση? Το νομοσχέδιο λέει ότι θα μπορούν ευθύς να παρέχουν πανεπιστημιακή εκπαίδευση τα λεγόμενα νομικά πρόσωπα πανεπιστημιακής εκπαίδευσης. Αυτά τα νομικά πρόσωπα πανεπιστημιακής εκπαίδευσης είναι όμως νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου. Τι λέει η παράγραφος 5? Αν ότι η εκπαίδευση παρέχεται αποκλειστικά από νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Είναι η άρνηση του άρθρου 16 παράγραφος 5. Κανονικά θα τελειώνει εκεί. Το πρόβλημα είναι ότι αν κάποιος το ξεχάσει αυτό το πράγμα, ας το δεχτούμε, ας κάνουμε τη στραβά μάτια και συνεχίσει να διαβάζει το νομοσχέδιο, θα δει ότι το νομοσχέδιο έχει και άλλες πρόσθετες αντισυνταγματικότητες. Δηλαδή, αντισυνταγματικότητες πάνω στην αντισυνταγματικότητα. Δηλαδή, αντισυνταγματικότητες στο τετράγωνο ή στον κύβο ή παραπάνω. Θα πω τα πιο σημαντικά. Τι λέει το Σύνταγμα για την ακαδημαϊκή εκπαίδευση, την πανεπιστημιακή εκπαίδευση? Λέει ότι ο βασικός χαρακτήρας του πανεπιστημίου, αυτό που καθιστά ένα ίδρυμα πανεπιστήμιο, αυτό που ξεχωρίζει τα πανεπιστήμια από άλλου τύπου εκπαιδευτικές οργανώσεις, είναι η ακαδημαϊκή ελευθερία. Παράγραφος 1. Τι λέει το νομοσχέδιο? Το νομοσχέδιο λέει τα νομικά πρόσωπα πανεπιστημιακής εκπαίδευσης, αυτά τα ιδιωτικά δηλαδή που θα ιδρυθούν ως παραρτήματα υποτίθεται των πανεπιστημίων, θα έχουν ακαδημαϊκή ελευθερία. Τελεία. Τίποτα άλλο. Καμία απολύτως πρόνοια, καμία απολύτως εγγύηση, καμία απολύτως διασφάλιση για το να υπάρχει πράγματι ακαδημαϊκή ελευθερία. Δεν υπάρχει ακαδημαϊκή ελευθερία. Δεν θα υπάρχει ακαδημαϊκή ελευθερία σε αυτά τα ιδρύματα. Γιατί? Ποιες είναι οι βασικές εγγύησεις? Οι βασικές, όχι όλες, οι εγγύησεις της ακαδημαϊκής ελευθερίας είναι 2. Πρώτον, η πλήρης αυτοδιοίκηση των πανεπιστήμιων. Τι λέει το άρθρο 16 παράγραφο 5? Ότι τα πανεπιστήμια δεν αρκεί να είναι νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, πρέπει να είναι νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου με πλήρη αυτοδιοίκηση. Πλήρη αυτοδιοίκηση. Πλήρη σημαίνει και έναντι του κράτους, που δεν μπορεί να παρέμβει, και έναντι της αγοράς, που δεν μπορεί να παρέμβει, έτσι, και έναντι οποιοδήποτε άλλο τρίτο. Θα έχουν πλήρη αυτοδιοίκηση τα
παραρτήματα ξένων πανεπιστημίων που θα ιδρυθούν. Τι λέει το νομοσχέδιο? Το νομοσχέδιο λέει ότι τα ιδρύματα αυτά θα έχουν δική τους διοίκηση και τα όργανα διοίκησης θα είναι αυτά που θα ορίσει ο ιδρυτής κάθε φορά, ο ιδιοκτήτης. Ό,τι θέλει. Αστεία πράγματα, έτσι. Καμία αυτοδιοίκηση επομένως. Και είναι η δεύτερη εγγύηση της αυτοδιοίκησης. Η δεύτερη εγγύηση της αυτοδιοίκησης είναι ότι οι διδάσκοντες στα δημόσια πανεπιστήμια, στα αυτοδιοικούμενα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, είναι δημόσια λειτουργοί. Έχουν άρα κάποιες εγγυήσεις. Δεν μπορεί να μας πετάξουν, να μας διώξουν. Θα θέλαν πάρα πολύ να μας διώξουν εμάς που είμαστε εδώ. Αρκετοί. Δεν μπορούν να το κάνουν, ακόμα τουλάχιστον. Τι εγγύησεις έχουν οι διδάσκοντες στα παραρτήματα ξένων πανεπιστημίων, σύμφωνα με το νομοσχέδιο? Καμία. Είναι έμιστοι υπάλληλοι του ιδιοκτήτη, του σχολάρχη, του αφεντικού. Το αφεντικό έχει διευθυντικό δικαίωμα. Μπορεί να τους λέει τι να διδάσκουν και τι να μην διδάσκουν, τι να ερευνούν και τι να μην ερευνούν, ποιους να περνάνε και ποιους να μην περνάνε και πόσους να περνάνε στις εξετάσεις, και αν δεν τους κάνει τα χατήρια των διδάσκων, μπορούν και να τον απολύουν, όπως κάθε εργαζόμενο. Άρα, καμία εγγύηση για τους διδάσκοντες. Υπάρχει και ένα ακόμα ζήτημα που είναι ίσως πιο σημαντικό όσον αφορά τα παραρτήματα ξένων πανεπιστημίων. Από το σύνολο των διατάξεων, το σύνολο των παραγράφων του άρθρου 16, απορρέει το κοινωνικό δικαίωμα της ισότιμης πρόσβασης στην δημόσια εκπαίδευση, άρα και στην δημόσια πανεπιστημιακή εκπαίδευση. Πώς διασφαλίζεται η ισοτιμία της πρόσβασης στα πανεπιστήμια? Διασφαλίζεται με το να υπάρχει ένα ενιαίο σύστημα κανόνων για όλους. Το σύστημα των αναλυτικών. Καλό κακό, μπορεί κανείς να πει πολλά, αλλά πάντως είναι ίδιο για όλους. Αυτό διασφαλίζεται η ισοτιμία της πρόσβασης. Τι μας λέει το νομοσχέδιο? Το νομοσχέδιο μας λέει ότι στα μεν δημόσια πανεπιστήμια θα εξακολουθεί η εισαγωγή να γίνεται με τις πανελλαδικές εξετάσεις, στα ιδιωτικά θα γίνεται με τη δυνατότητα που έχει σε καθαβάλεις δίδακτρα και με ένα τελείως προσχηματικό έως αστείο ελάχιστο όριο εισαγωγής, που φυσικά καμία σχέση δεν έχει με την βάση για κάθε εισαγωγή σε κάθε σχολείο και δημόσιο πανεπιστήμιο. Άρα, δύο ταχύτητων φοιτητές, οι φοιτητές που μπαίνουν με ενιαία διαγωνιστική διαδικασία και ενιαίους κανόνες και οι φοιτητές που μπαίνουν με τον παρά τους. Όλα αυτά είναι αντισυνταγματικότητες. Όλα αυτά είναι επιμέρους αντισυνταγματικότητες. Αντισυνταγματικότητες πάνω στην αντισυνταγματικότητα. Η βασική όμως αντισυνταγματικότητα είναι η ίδια η λειτουργία των παραρτημάτων ξένων πανεπιστημίων ως ιδιωτικών επιχειρήσεων στην Ελλάδα. Τώρα, για να κλείσουμε αυτό, είπα αρκετά μάλλον. Τι μας λέει το Υπουργείο, παρουσιάζοντας το νομοσχέδιό του, μας λέει ότι, ξέρετε, ναι, το Σύνταγμα μπορεί να λέει αυτά που διαβάζετε, αλλά υπάρχει πάνω από το Σύνταγμα το Δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και μας λέει το Υπουργείο ότι το Δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης εγγυάται, προστατεύει και ασφαλίζει το δικαίωμα ίδρυσης ιδιωτικών πανεπιστημίων στην Ελλάδα. Ψέμα. Ψέμα, ψέμα. Τίποτα παραπάνω από ψέμα. Το Σύνταγμα, το ελληνικό, το άρθρο 16 που προανέφερα, έχει τις 4 διατάξεις που σας είπα, που αφορούν τα ελληνικά πανεπιστήμια, την ανώτατη εκπαίδευση. Το Σύνταγμα μιλάει λοιπόν συγκεκριμένα για ανώτατη εκπαίδευση. Το ενωσιακό δίκαιο, ψάξτε το ολόκληρο. Πρωτογενές ενωσιακό δίκαιο, παράγωγο ενωσιακό δίκαιο, ψάξτε το όλο το ενωσιακό δίκαιο, δεν θα βρείτε πουθενά διάταξη του ενωσιακού δικαίου που να λέει με ποιον τρόπο πρέπει να είναι οργανωμένη η ανώτατη εκπαίδευση στα κράτη-μέλη. Τι άρα επικαλούνται από το ενωσιακό δίκαιο? Λένε οι γενικές αρχές και οι γενικές διατάξεις του ενωσιακού δικαίου που αφορούν την ελευθερία εγκατάστασης και την ελεύθερη παροχή υπηρεσιών επιχειρήσεων οι οποίες λειτουργούν νομίμως σε άλλα κράτη-μέλη. Ναι, βεβαίως, αυτό ισχύει. Κάθε επιχείρηση που λειτουργεί νομίμως σε κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και επειδή η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι και
όπως και όλα τα κράτη-μέλη της, είναι συμβαλόμενο μέλος στην GATS, τη Γενική Συμφωνία για τις Συναλλαγές στις Υπηρεσίες. Κάθε λοιπόν επιχείρηση που λειτουργεί νομίμως στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στις χώρες της GATS, εδώ η Βρετανία, πράγματι έχει δικαίωμα να παρέχει υπηρεσίες, ακόμα και να εγκατασταθεί στην Ελλάδα. Ναι, ισχύει. Συμβαίνει αυτό το πράγμα. Εδώ και χρόνια. Ισχύει. Δεν το αρνείται κανείς. Το κάνουν ήδη. Πάρα πολλά πανεπιστήμια. 32 νομίζω μέτρησε η λειτουργία στην καταγραφή του. Ξένα πανεπιστήμια έχουν συμφωνίες είτε δικαιόχρησης είτε validation με ελληνικά κολέγια και έχουν υπηρεσίες στην Ελλάδα. Αυτό γίνεται ήδη. Προπολού εδώ και δεκαετίες. Και μάλιστα οι υπηρεσίες που παρέχουν αυτά τα πανεπιστήμια μέσω των ελληνικών κολεγιών αναγνωρίζονται και επαγγελματικά. Αυτό είναι η σύμφωνη με το ενωσιακό δίκαιο ερμηνεία του άρθρου 16. Το άρθρο 16 δεν μπορεί να το σταματήσει αυτό, αλλά μέχρι εκεί. Προσοχή όμως τώρα, προσοχή. Τι παρέχουν, τι υπηρεσίες παρέχουν αυτά τα πανεπιστήμια που δραστηριοποιούνται χρόνια τώρα στην Ελλάδα μέσω κολεγιών? Παρέχουν υπηρεσίες επαγγελματικής εκπαίδευσης. Τι δεν παρέχουν? Δεν παρέχουν υπηρεσίες πανεπιστημιακής, δηλαδή ανώτατης εκπαίδευσης. Γιατί δεν παρέχουν υπηρεσίες ανώτατης εκπαίδευσης? Γιατί δεν το επιτρέπει το Ελληνικό Σύνταγμα, τόσο απλά. Μήπως, συνεχίζω τώρα, έτσι, μήπως το ενωσιακό δίκαιο δεν αρκείται σε αυτό να παρέχουν κάποιες υπηρεσίες που είναι υπηρεσίες επαγγελματικής εκπαίδευσης, αλλά απαιτεί να αναγνωριστούν και ως υπηρεσίες πανεπιστημιακής εκπαίδευσης? Όχι. Τη λέξη πανεπιστημιακή ή ανώτατη εκπαίδευση δεν γνωρίζει το ενωσιακό δίκαιο. Αλλά ακόμα και αν ήταν έτσι, που δεν είναι έτσι, ακόμα και αν ήταν έτσι, αν ήταν έτσι, δεκαετίες τώρα, ένα πανεπιστήμιο του εξωτερικού δεν θα είχε έρθει να διεκδικήσει αυτό το δικαίωμα που υποτίθεται του δίνει το ενωσιακό δίκαιο. Δεν θα είχε έρθει ένα από αυτά τα πανεπιστήμια, τα 32 που συνεργάζονται με κολέγια, να πει: όχι, δεν θέλω, δεν μου αρκεί να έχω επαγγελματική αναγνώριση στα πτυχία που μοιράζουν κολέγια. Τα κολέγια, ναι. Θέλω και ακαδημαϊκή αναγνώριση. Ποτέ, κανείς δεν το ζήτησε. Κανείς. Κανείς δεν είπε ότι το ενωσιακό δίκαιο μου δίνει αυτό το δικαίωμα. Και ακόμα περισσότερο, αν πράγματι έγινε αυτό το πράγμα που μας λένε τώρα, 2023-2024, πράγματι το ενωσιακό δίκαιο έλεγε αυτά τα πράγματα, τόσα χρόνια που ζητάνε αναθεώρηση του συντάγματος και κατάργηση του άρθρου 16, δεν ξέρανε ενωσιακό δίκαιο, τόσο κακή νομική ήτανε αυτοί που τους συμβούλευαν. Αφού η λύση ήταν μπροστά τους, απλώς ερμηνεία του 16 μαζί με το ενωσιακό δίκαιο. Γιατί λοιπόν ζητούσαν αναθεώρηση του 16, η οποία απορρίφθηκε και το 2001 και το 2008 και το 2019 πρόσφατα. Το 2018 η Νέα Δημοκρατία, η σημερινή κυβέρνηση που φέρνει το νομοσχέδιο, έβαλε πρόταση αναθεώρηση του συντάγματος. Και το σκεπτικό ήταν να κάνουμε αναθεώρηση του συντάγματος και να επιτρέψουμε τη λειτουργία ιδιωτικών πανεπιστημίων. Ακόμα και μετά το 2019 που έγινε η τελευταία αναθεώρηση, μέχρι πριν από ένα χρόνο ή δύο, ο ίδιος η προηγούμενη υπουργός, μάλλον, η παιδείας έλεγε ότι πρέπει να κάνουμε αναθεώρηση για να επιτρέψουμε ιδιωτικά πανεπιστήμια. Και τώρα ξαφνικά δεν χρειάζεται αναθεώρηση. Μας το λέει το ενωσιακό δίκαιο ότι πρέπει να το κάνουμε. Νομίζω ότι αυτά δεν είναι σοβαρά πράγματα. Και με αυτό θα κλείσω και σας ευχαριστώ για την ανοχή σας. Μάλλον μίλησα παραπάνω όσο έπρεπε. Θα κάνουμε τοποθετήσεις και ερωτήσεις στη συνέχεια και για αυτόν τον σκοπό όποιος θέλει να κάνει τοποθέτηση, όχι ερώτηση, από κάποιο σύλλογο είναι εδώ ή κάποιος που θέλει να τοποθετηθεί, να έρθει να δώσει το όνομά του για να ξέρουμε και αυτή τη συνθήκη. Και τώρα θα δώσω το λόγο στον συνάδελφο τον κ. Νικολόπουλο από το Πάντιο. Λοιπόν, εγώ ήθελα, αφού σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας, να πω έμεσα τα δύο επιχειρήματα πιθανόν της μειοψηφίας συναδέλφων του συνταγματικού δικαίου. Πρώτο επιχείρημα, το οποίο είναι τελείως σαφρό, ότι δεν υφίσταται γραμματική ερμηνεία, έτσι λέξεις, της γραμματικής και του συντακτικού για ένα νόημα
και όλα τα θέματα είναι θέματα ερμηνείας. Όπως είπε ένας συνάδελφος του συναδέλφου στη Θεσσαλονίκη. Παλιά, τώρα δεν είναι εκεί. Αυτό είναι αυτονόητο, δεν ισχύει, γιατί οι νόμοι, το δίκαιο, νοηματικά ξεκινάμε και δεν προχωράμε σε άλλη ερμηνεία, αν η ερμηνεία είναι σαφής. Επομένως, η γραμματική ερμηνεία, όταν λέει αποκλειστικά από νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου παρέχεται η τριτοβάθμια παιδεία, όταν λέμε αποκλειστικά, εννοούμε αποκλειστικά. Δεν εννοούμε κάτι άλλο. Επομένως, όταν λέει σύσταση ανωτάτων σχολών από ιδιώτες απαγορεύεται, το 16 παράγραφος 8, είναι σαφές ότι είναι η γραμματική ερμηνεία. Υπόθηκε και εκεί ότι λέει το Σύνταγμα ανώτατες σχολές και δεν λέει πανεπιστήμια κλπ. Θέλω να πω ότι γίνεται μία μεθόδευση να προσπαθήσουμε το άσπρο να το κάνουμε μαύρο. Άρα το πρώτο επιχείρημα για τη γραμματική ερμηνεία δεν νομίζω πως ευσταθεί, γιατί όλες οι υπόλοιπες ερμηνείες, ο σκοπός του νομοθέτη, τελολογική ερμηνεία, ιστορική ερμηνεία, όλα αυτά τα χρησιμοποιούν οι νομικοί μόνο όταν είναι ασαφής η γραμματική ερμηνεία. Όταν είναι σαφής η γραμματική ερμηνεία, σταματάει οποιαδήποτε άλλη διαφοροποίηση. Ας πούμε από τη γραμματική ερμηνεία που στις τρεις διατάξεις, και ειδικά το είπε ο συνάδελφος για τους δημόσιους λειτουργούς, δεν είναι δυνατόν σε ένα οποιοδήποτε παράρτημα το οποίο είναι νου που ΙΔ ιδιωτικού δικαίου να υπάρξει δημόσιο λειτουργός. Γιατί όπως διδάσκεται, η δημόσια λειτουργία με τη διαφορά με το δημόσιο υπάλληλο είναι ότι βρίσκονται σε χαλαρότερη σχέση εξάρτησης, έχουν πλήρη ελευθερία και φυσικά σε ένα τέτοιο μη πει ΙΔ δεν μπορεί να υπάρχει ελευθερία διδασκαλίας του κάθε συναδέλφου που θα διδάξει εκεί. Το δεύτερο επιχείρημα με το ενωσιακό δίκαιο παρακάμπτει ένα βασικό δεδομένο, ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση τα θέματα παιδείας δεν είναι αποκλειστική αρμοδιότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν είναι σαν το εμπόριο που είναι αποκλειστική αρμοδιότητα και νομοθετεί. Είναι συντρέχουσα αρμοδιότητα. Το κάθε κράτος έχει τους δικούς τους κανόνες. Απλώς γίνονται ορισμένες χρονικές μεθοδεύσεις, παλιά, η Μπολόνια, 3, 5, 8 κτλ. Που έλεγαν, αλλά το βασικό είναι ότι τα θέματα παιδείας δεν εμπίπτουν ως αποκλειστική αρμοδιότητα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και θα πω και κάτι το οποίο δεν είναι ακόπλημα και πολλοί συνάδελφοι έχουν περάσει από την Γαλλία. Πάντοτε αναρωτιόμουν, στην Ελλάδα γινόταν μια μεθόδευση συζήτηση αν πρέπει να υπάρχουν ιδιωτικά πανεπιστήμια, υπάρχουν στην Αγγλία και αλλού. Κανείς δεν είπε γιατί δεν υπάρχουν στη Γαλλία και γιατί δεν έχει καταδικαστεί η Γαλλία. Σας ενημερώνω ότι το προήμιο του Γαλλικού Συντάγματος, που αναφέρεται και στη διακήρυξη του 1789 και στη διακήρυξη του Συντάγματος του προηγούμενου του 1946, λέει ρητά ότι η παιδεία είναι δημόσια, δωρεάν και λαϊκή και αφορά την τριτοβάθμια και δεν μπορεί ποτέ στη Γαλλία να γίνει, προσοχή, ιδιωτικό πανεπιστήμιο το οποίο να είναι ισότιμο. Εκεί είναι το κλειδί της ιστορίας. Γιατί να φτιάξουμε τον συνάδελφο, τον Ακρίτα και με μερικούς άλλους μια ομάδα φροντιστηριακή που να την ονομάσω οτιδήποτε νομική, μπορεί να το κάνω, αλλά το θέμα είναι δεν μπορεί να έχει ισοτιμία. Αυτό συμβαίνει στη Γαλλία με το αντίστοιχο κρατικό δίπλωμα του Πανεπιστημίου του Γαλλικού. Επομένως, ποτέ δεν διανοείται κανείς να πει ότι υπάρχει δυνατότητα ισοτιμίας σε ένα αγγλικό παράρτημα που υπάρχει στη Γαλλία, αλλά δεν πηγαίνει κανείς, πηγαίνουν ορισμένοι στα οικονομικά για να πάνε σε ιδιωτικές εταιρείες, αλλά δεν μπορείς να εμφανιστείς σε οποιαδήποτε πόλη της Γαλλίας με ιδιωτικό χαρτί μη κρατικού γαλλικού πανεπιστημίου και να ζητήσεις, να διοριστείς, να ζητήσεις την ισοτιμία. Αυτό πρέπει να το ξέρετε, γιατί μου κάνει εντύπωση ότι συνεχώς μιλούν για την αγγλοκρατούμενη παιδεία, δυστυχώς έτσι είναι στην Ελλάδα, αλλά ιδιωτικά πανεπιστήμια δεν υπάρχει καν συζήτηση στη Γαλλία. Άμα πεις ένα Γάλλο, το Παγένος, τι είναι ιδιωτικό, δεν θα καταλάβει ο άνθρωπος τι εννοεί, γιατί το λέει ρητά το Σύνταγμά τους. Και δεν τους ενδιαφέρει ούτε η Ευρωπαϊκή Ένωση ούτε τίποτε, γιατί σου λέει ότι άμα είναι αντίθετο κτλ. Πρέπει να κρίνει αν πρέπει να αναθεωρηθεί το σύνολο και εκεί φυσικά δεν πρόκειται να αναθεωρηθεί το προήμιο, γιατί ενώ σε εμάς το προήμιο είναι μια μισή γραμμή και λέει
στο όνομα της Αγίας Ομοίου στο σχεδία της Τριάδας, το γαλλικό προήμιο του αντίστοιχου συντάγματος του 1958 είναι αρκετά μεγάλο και αναφέρεται ρητά στην διακήρυξη του 1989 και στα κοινωνικά δικαιώματα του συντάγματος του 1946 της Τέταρτης Δημοκρατίας και είναι σαφές ότι είναι άγνωστη λέξη ιδιωτικό πανεπιστήμιο στη Γαλλία. Πώς αυτό δεν είναι παραδείγμα στην Ελλάδα, κανείς δεν μου το έχει εξηγήσει, γιατί το θέμα του ιδιωτικού πανεπιστήμιου άγεται και φέρεται εδώ και χρόνια. Αλλά το θέμα μπορεί και φτάνει σε ένα σημείο της ισότιμης αναγνώρισης των επαγγελματικών δικαιωμάτων. Αυτό μπορεί να γίνει. Αλλά δικαίωμα ελευθερίας εγκατάστασης κλπ. Μπορεί να κάνει οποιοδήποτε, αλλά όχι στην επιχειρηματική, γιατί υπόθηκε επίσης και αυτό, ότι η Χάρτα Θεμελιωδών Δικαιωμάτων κατοχυρώνει και ρητά το δικαίωμα της επιχειρηματικής ελευθερίας. Ναι, αλλά η επιχειρηματική ελευθερία δεν σου λέει ότι θα κάνεις ένα πανεπιστήμιο ισότιμο με το κρατικό. Και για να περιμένω τις ερωτήσεις, ήθελα να πω ότι και το ίδιος ο νόμος είναι τραγικό ότι δημιουργεί μια ανισότητα. Γιατί όπως είδατε λέει στις Πανελλήνιες όποιος πάρει το βαθμό του κάθε τμήματος θα μπει στο τμήμα, όποιος πάρει τη βάση γενικότερα, αυτός δεν πήρε τη βάση, αλλά εκεί αυτός μπορεί να πάει στο ιδιωτικό. Δηλαδή ο άλλος που πήρε κάτω από τη βάση θεωρητικά δεν μπορεί να πάει. Αυτή θα αλλάξει γιατί αυτά λειτουργούν με δίπλα και με μετάγει λέγανε. Άλλοι με το κεφάλι ζώου λέγανε για να κοροϊδεύουν τα ιδιωτικά εκεί. Όσο περισσότερο θα πάνε θα λειτουργήσει το ιδιωτικό έτσι, νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου. Επομένως έχει υποθεί και προσπαθεί να θεμελιωθεί η άποψη ότι μέσω Ευρωπαϊκής Ένωσης και μέσω επιχειρηματικής ελευθερίας, και δεν μπορούμε το δικαίωμα διδασκαλίας, έρευνας κλπ. Δεν είναι ενωσιακή αρμοδιότητα που έχει παραχωρηθεί. Και επίσης και κάτι άλλο, επειδή ένας συνάδελφος έχει βάλει, το γνωρίζουν όλοι, στο άρθρο 28 του Συντάγματος, μία ερμηνευτική δήλωση που γράφει ότι το άρθρο 28 αποτελεί θεμέλιο για την ολοκλήρωση, για την ευρωπαϊκή ολοκλήρωση. Αυτό λέει πολλά και τίποτα, για μένα δεν λέει τίποτε, αλλά ορισμένοι είπαν ότι ξέρετε μέσω του άρθρου 28 δεν χρειάζεται να έχουμε αναθεώρηση του 110, μπορεί να περάσουμε επειδή μέσω του 28. Αλλά το 28 και οι ίδιοι δεν το έχουν διαβάσει καλά. Λέει 5 προϋποθέσεις που η Ελλάδα και τα ελληνικά όργανα, όπως έχει συμβεί στο παρελθόν, δίνουν αρμοδιότητες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι 5 προϋποθέσεις είναι μία σεβασμός των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Και εγώ εδώ ως συνταγματολόγος ξέρω ότι τα ανθρώπινα δικαιώματα, καλώς ή κακώς, είναι τα άρθρα από το 4 μέχρι το 25, που λέει το τμήμα και το 16 ανάμεσα, που λέει ακριβώς την κάλυψη όποια και είναι των θεμελιωδών δικαιωμάτων. Εφόσον δεν τηρείται η προϋπόθεση σεβασμού, δεν μπορεί καν ούτε μέσω του 28 να μεταβαστεί αρμοδιότητα. Αφήστε που ρητά το Σύνταγμα είναι σαφές, το άρθρο 110, να στείλω το Σύνταγμα, ρητά λέει ότι μόνο με το άρθρο 110 και το άρθρο 110, επειδή ορισμένοι βιάζονται, δυστυχώς ή ευτυχώς, δυστυχώς για μένα, μπορεί να ξεκινήσει αναθεώρηση 25 Νοεμβρίου που τελειώνει πενταετία από την προηγούμενη και να ολοκληρωθεί την επόμενη χρονιά ή εντός χρόνου μετά τις βουλευτικές εκλογές. Αλλά επειδή ορισμένοι βιάζονται, προσπαθούν να κάνουν ορισμένες μεθοδεύσεις και να παραβιάσουν το Σύνταγμα. Πάντως είναι σαφές ότι εκτός συνταγματικής ταινίας δεν έχει καμία σχέση το δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στα θέματα παιδείας και ειδικά για την ισοτιμία. Αφήστε και το πρωτοφανές που λέει το νομοσχέδιο, το διάβασα, ότι με μία σφραγίδα το Υπουργείο Παιδείας καταργεί το ΔΟΑΤΑΠ και σε κάνει ισότιμα αν έχεις τελειώσει. Δεν χρειάζεται ούτε να κάνεις τα χαρτιά σου που κάναμε όλοι που ερχόμαστε εξωτερικό στο ΔΟΑΤΑΠ για να κάνεις ισοτιμία. Με μία σφραγίδα του Υπουργείου Παιδείας παίρνεις αυτόματη ισοτιμία και έχεις ισότιμο δίπλωμα νομικής πολυτεχνίας ή οτιδήποτε. Αυτά τα λέει το νομοσχέδιο μέσα. Με μια απλή σφραγίδα και λέει εκφεύγει τις αρμοδιότητες του ΔΟΑΤΑΠ. Θα ήθελα να τις ερωτήσει. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να ρωτήσω καταρχήν αν κάποιος θέλει να κάνει από σύλλογο μία τοποθέτηση, σύλλογος μεταπτυχιακών, και ο κύριος Σταγαράς να το σας είχα υπόψη.
Έλα για το μικρόφωνο. Αν θέλεις και θα δώσουμε το λόγο αμέσως μετά στην κυρία Ταγαρά. Θες να πω στην κυρία Ταγαρά να προηγηθεί? Ωραία, κύριε Ταγαρά. Απλά θα πρέπει να έρθετε ίσως εδώ. Δεν έχω πολλά πράγματα. Δεν ξέρουμε αν δουλεύει αυτό. Ο κύριος Ταγαρά. Ήταν μέχρι πρώτη μας ομότιμος καθηγητής. Ναι. Ο κύριος Ταγαράς ήταν καθηγητής στο Τμήμα Διεθνών και Ευρωπαϊκών Σπουδών. Δικαστή στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Οπότε μπορώ να πω ορισμένα πράγματα για τα ευρωπαϊκά. Αν και οι συνταγματολόγοι τα είπαν άριστα, μας παίρνουν τη δουλειά κατά τη μεγαλύτερη μία έννοια. Τα εξήγησαν πάρα πολύ καλά. Δηλαδή δεν έχω να πω σχεδόν τίποτε. Ένα πράγμα μόνο. Ότι εάν το 16 αντιβαίνει στο ενωσιακό δίκαιο, όπως υποστηρίζεται, τότε το νομοσχέδιο το οποίο κατατέθηκε αντιβαίνει 10 φορές στο ενωσιακό δίκαιο. Γιατί τι μας λένε οι υποστηρίζοντες ότι το 16 αντιβαίνει στο ενωσιακό δίκαιο? Ότι θέτει περιορισμού στην ελεύθερη κυκλοφορία και εγκατάσταση. Και γι' αυτό αντιβαίνει. Για δείτε τώρα πώς περιορισμούς φέρνει το νομοσχέδιο. Βάσει εισαγωγής, εξετάσεις, τα μέλη δεν μπορούν να είναι και εδώ και εκεί. Άσχετα συμφωνούμε ή δεν συμφωνούμε. Αυτοί είναι περιορισμοί στην ελεύθερη κυκλοφορία. Δεν μπορούν συνεπώς από μια μεριά να μας λένε το 16 αντιβαίνει στο ενωσιακό δίκαιο γιατί είναι περιορισμό στην ελεύθερη κυκλοφορία, να τον διώξουμε. Και απ' την άλλη να εισάγουν πολλαπλούς περιορισμούς. Δεν το αγνοούν. Γνωρίζουν ότι αυτοί οι περιορισμοί του νομοσχεδίου θα καταργηθούν από τα δικαστήρια, από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Απλώς θα μας πούμε μετά, δεν φταίμε εμείς, θα κατάργησε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και συνεπώς θα υπάρχει πλήρης ασυδοσία. Αυτό ήθελα να πω. Ευχαριστούμε πολύ. Είμαι η πρόεδρος του Συλλόγου των Μεταπτυχιακών και Ανελπιστικών Διδακτόρων του Παντίου Πανεπιστημίου. Εκ μέρους του Συλλόγου θα ήθελα να χαιρετήσω τη σημερινή εκδήλωση, η οποία είναι μια πάρα πολύ σημαντική πρωτοβουλία, γιατί ο αγώνας που δίνουμε είναι ένας αγώνας ο οποίος χρειάζεται να αξιοποιήσει όλα τα επιχειρήματα για να μπορεί να πείσει, για να μπορέσει να έχει πνοή και προοπτική. Από αυτή την άποψη, ναι, και τα ζητήματα του συνταγματικού δικαίου είναι κρίσιμα, απλά να έχουμε στο νου μας ότι η μάχη που δίνουμε είναι μια πολιτική μάχη, είναι μάχη, και όταν λέμε πολιτική είναι μάχη συμφερόντων. Και σε αυτόν τον αγώνα ερχόμαστε να βάλουμε το συμφέρον μας μπροστά για να παλέψουμε, για να μπορούν τα λαϊκά παιδιά, γιατί αυτή είναι η καρδιά συζήτησης των ιδιωτικών πανεπιστημίων, οι ταξικοί φραγμοί, να μπορούν να σπουδάζουν χωρίς να χρειάζονται να έχουν τα χιλιάδες ευρώ στην τσέπη. Η αλήθεια είναι πως τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, και ήδη υπόθηκε, είναι μια ιστορία που προσπαθούν να την περάσουν πάρα πολλά χρόνια και έχουμε και επιτυχημένους αγώνες πίσω μας για να εμπνεόμαστε και να κοιτάμε. Έχουν γίνει πάρα πολλές προσπάθειες για να λιάνουν το έδαφος, για να το φέρουν σήμερα αυτό. Μιλάω για την ίδρυση του ΕΑΠ, μιλάω για τα δίδακτρα στα μεταπτυχιακά, μιλάω για την ίδρυση του Διεθνούς Πανεπιστημίου, για την ισοτίμηση των πτυχίων των πανεπιστημίων με αυτά των κολεγίων, αλλά το νομοσχέδιο αυτό έρχεται να δώσει από μια άποψη ένα οριστικό χτύπημα στο δημόσιο και δωρεάν πανεπιστήμιο. Από αυτή την άποψη είναι σημαντικό να συνεχίσουμε αυτόν τον αγώνα ενάντια σε αυτό το νομοσχέδιο και οποιοδήποτε άλλο νομοσχέδιο έρθει να βάλει το δημόσιο και δωρεάν χαρακτήρα του πανεπιστημίου στην Ελλάδα και έχει σημασία αυτός ο αγώνας να μην σταματήσει για εμάς στην ψήφιση του νομοσχεδίου, να μην έρθει, αυτό παλεύουμε, να μην κατατεθεί, να μην ψηφιστεί αυτό το νομοσχέδιο, αλλά πρέπει ενωμένοι και με ανυποχώρητο πνεύμα να συνεχίσουμε μέχρι την τελική νίκη. Αυτά από εμάς. Θα δώσω το λόγο στην κυρία Αργυρή Ερωτοπλήτου από την ΟΕΝΓΕ, από το Γενικό Συμβούλιο της ΟΕΝΓΕ. Ίσως μπορεί κάποιος να δίνει το
μεταφέρω την συμπαράσταση από την Ομοσπονδία μας. Εγώ είμαι γιατρός, παθολόγος στον Ευαγγελισμό και είμαι μέλος του Γενικού Συμβουλίου της ΟΕΝΓΕ. Η Ομοσπονδία μας έχει πάρει απόφαση ότι στηρίζει τον αγώνα που δίνεται ενάντια στην ιδιωτικοποίηση των πανεπιστημίων. Ξέρετε, για μας είναι μια πάρα πολύ σημαντική μάχη. Για μένα, έτσι κι αλλιώς, είναι μια διπλά σημαντική μάχη, διότι ήμουν φοιτήτρια το 6 και το 7, που δώσαμε τον αγώνα και κερδίσαμε και ενάντια στην αναθεώρηση του συντάγματος, γιατί τότε θεωρούσαν ότι έπρεπε να αναθεωρήσουν το σύνταγμα, τώρα δεν το θεωρούν, και ενάντια στο νόμο πλαίσιο της Μαριέτας Γιαννάτου. Και όχι μόνο δεν αφήσαμε να περάσει αναθεώρηση, σπάζοντας πρακτικά τη συνένεση που υπήρχε στη Βουλή, διότι τότε καταλαβαίνετε ότι παλεύαμε με πλειοψηφίες μέσα στη Βουλή 80% Πασόκ Νέα Δημοκρατία. Στα πανεπιστήμια η συσχετισμοί ήταν δραματικοί τότε και καταφέραμε πραγματικά μέσα από το ότι ήταν οι πενθήμερες επαναλαμβανόμενες της ΠΟΣΔΕΠ και ήταν τεράστια βοήθεια, όχι βοήθεια, η ΠΟΣΔΕΠ ξεκίνησε και μετά μπήκαν οι πενθήμερες οι επαναλαμβανόμενες καταλήψεις. Ήταν το μέτωπο, πραγματικά ήταν ένα αραγές μέτωπο που τσάκισε τα σχέδιά τους για να φέρουν τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Αλλά για να έρθω στο σήμερα. Δίνουμε τη μάχη ενάντια στην ιδιωτικοποίηση των νοσοκομείων. Και για μας είναι μια μάχη ζωής και θανάτου. Όχι για μας μόνο που δουλεύουμε, για τους ασθενείς μας είναι μια μάχη ζωής και θανάτου. Έχουμε έναν υπουργό ο οποίος έχει δώσει καρέστα να φέρει τους ιδιώτες μέσα στα νοσοκομεία. Ξέρουμε ότι αυτό σημαίνει άνθρωποι εν έτη 2024 να πεθαίνουν από νοσήματα τα οποία μπορούν να λυθούν σε ένα απλό ιατρείο. Και γι' αυτό, γιατί πήρα τον λόγο, γιατί 22 Φλεβάρι έχουμε 24 απεργία στα νοσοκομεία. Και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που θα συναντηθούμε εκείνη την ημέρα. Γιατί 22 Φλεβάρι υπάρχει το Πανεκπαιδευτικό Συλλαλητήριο και θέλουμε πραγματικά στον δρόμο να ενωθούμε οι υγειονομικοί με το πανεκπαιδευτικό, γιατί πραγματικά με τέτοια μέτωπα μπορούμε όχι μόνο να μην αφήσουμε τα επιμέρους νομοσχέδια να περάσουν. Εμάς θέλουμε το νομοσχέδιο για τα απογευματινά επιπληρωμή χειρουργία. Θέλουν να φέρουν εργολάβους. Ο Άδωνης έδωσε το ελεύθερο στους φαρμακοβιομήχανους να έχουν ένα 80% παραπάνω στη δαπάνη του φαρμάκου και να τα πληρώνει ο κόσμος από την τσέπη του. Απολύουν και την πέφτουν σε συναδέλφους μας με συνδικαλιστικές διώξεις και σε μένα την ίδια. Φέρνουν, τέλος πάντων, αν ξεκινήσω να τα λέω, δεν θα τελειώσει ποτέ αυτός ο κατάλογος. Θέλουμε την Πέμπτη να συναντηθούμε. Και αυτό για μας είναι κρίσιμο. Εκείνη την ημέρα να βαδίσουμε μαζί στους δρόμους της Αθήνας, γιατί νομίζω ότι μπορούμε να βάλουμε και ένα ακόμα μεγαλύτερο στόχο, αυτή η κυβέρνηση να γίνει παρελθόν. Αν κάποιος είναι μειοψηφία αυτή τη στιγμή, που τολμάνε και τα λένε και απέναντι σε εμάς, ότι είμαστε μειοψηφία όσοι παλεύουμε ενάντια στην ιδιωτικοποίηση στα νοσοκομεία, οι δρόμοι έχουν αποδείξει πάρα πολλές φορές ότι δεν είμαστε μειοψηφία. Και νομίζω ότι όλος αυτός ο αγώνας που δίνουμε, έχουμε μπροστά μας στις 22 Φλεβάρι, έχουμε την απεργία στις 28 Φλεβάρι και έχουμε ένα ακόμα μεγαλύτερο ραντεβού που είναι η 8η Μάρτη, είναι η Παγκόσμια ημέρα των γυναικών. Είμαστε περήφανοι που τα συνδικάτα μας έχουν πάρει. Η μέρα της γυναίκας είναι μέρα πρώτα απ' όλα που τη γιορτάζουμε με απεργία. Υπάρχει απεργιακή συγκέντρωση 1 η ώρα στην Πλαθμόνος για να βαδίσουμε όλοι μαζί, διότι δεν ξεχνάμε μέσα σε όλα αυτά ότι η Νέα Δημοκρατία έχει και την πρωτιά, τη μαύρη πρωτιά, του τι σημαίνει η βία απέναντι στις γυναίκες, η συγκάλυψη των γυναικοκτονιών και πραγματικά αυτό το κίνημα που βρίσκεται αυτή τη στιγμή και τα παλεύει όλα, τις ιδιωτικοποιήσεις, τις επιθέσεις, παλεύει και το σεξισμό. Και πραγματικά μπορούμε να τα κερδίσουμε όλα. Που είναι φοιτήτρια εδώ στο Σύλλογο των Φοιτητών. Ο Ανδρέας Πεκύρη, που είναι φοιτητής στο Σύλλογο. Συγγνώμη, έτσι πως μου το είπαν, δεν σε ήξερα. Ανδρέα σε ξέρω, αλλά σαν Πεκύρη δεν σε ήξερα. Δεν πειράζει. Συγγνώμη.
Αρχικά και εμείς με τη σειρά μας να χαιρετήσουμε τους παρευρισκόμενους και να χαιρετήσουμε πολύ ιδιαίτερα και συγκινητικά τους απεργούς πλέον καθηγητές μας που βρίσκονται εδώ μαζί μας και έχουν πάρει αποφάσεις. Ευχαριστούμε και όλους τους υπόλοιπους συλλόγους που παρεμβαίνουν στο πάτιο και συνεχίζουν να παίρνουν αγωνιστικές αποφάσεις με απεργίες στηρίζοντας τους αγώνες των φοιτητών. Σε όλη τη χώρα έχει καταλήψει σχολών, μια πραγματικότητα που μας εμπνέει να συνεχίσουμε να παλεύουμε ενιαία ενάντια στα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Οι καταλήψεις και κινητοποιήσεις αυτές από την Κρήτη έως και την Κομοτηνή δείχνουν πως θα ανατρέψουμε και αυτό το νομοσχέδιο. Αναδεικνύουν παράλληλα και κάτι πολύ σημαντικότερο, το άνοιγμά μας προς την κοινωνία. Ο αγώνας μας έχει συμπορευτεί σε επίπεδο κινηματικό, με συλλογικούς φορείς και εργατικά σωματεία. Ο αγώνας μας έχει συντονιστεί σε πανελλαδικό επίπεδο και θα συνεχίσει να συντονίζεται. Η ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων δεν επηρεάζει μόνο εμάς που είμαστε φοιτήτριες και φοιτητά, αλλά τόσο και τις επόμενες γενιές, όσο και αυτές που έχουν προηγηθεί και έχουν δώσει τους ίδιους αγώνες με εμάς. Η δημόσια και δωρεάν παιδεία αφορά την ίδια την κοινωνία, της οποίας τα αγαθά αυτή τη στιγμή μπαίνουν στο στόχαστρο. Μέχρι στιγμής έχουμε ανατρέψει τα σχέδια της κυβέρνησης. Έχουμε καθυστερήσει την ίδρυση των ιδιωτικών πανεπιστημίων και στόχος είναι από εδώ και πέρα να συνεχίσουμε ακόμη πιο δυναμικά. Και να είμαστε σίγουροι και σίγουρες και πολύ περήφανες ότι οι μαζικές μας και συλλογικές μας εργασίες και ο σύσσωμος χαρακτήρας που παίρνουν ήταν αυτές που πέτυχαν την ανατροπή των σχεδίων της κυβέρνησης μέχρι αυτή την ώρα. Θέλουν να μας ταράξουν στην νομιμότητα. Και εμείς συνταγματολόγοι δεν είμαστε. Αλλά είναι φανερό ότι το Σύνταγμα, το οποίο είναι σε πιο απλά πλαίσια ένα όριο που το πώς το κράτος έχει επιλέξει να συνομιλεί με τους πολίτες αυτή τη στιγμή, παρεμβιάζεται και εκτροχιάζεται εις βάρος μας τελείως. Όλοι αυτοί που μας βαφτίζουν μειοψηφίες και εγκληματίες προσπαθούν να μας πείρουν τον φόβο με συγγενικές παρεμβάσεις ενάντια στις καταλήψεις που ποινικοποιούν την συνδικαλιστική μας δράση, με το νέο ποινικό κώδικα, πολύ σημαντικό, τη συμμετοχή μας στις καταλήψεις και κάνουν έτσι τη διεκδικήση μας επί της αρχής ζήτημα δικαστηρίου. Όσο αφορά την πολιτική επιδίωξη της Νέας Δημοκρατίας, να σπάσει αυτή τη στιγμή τις καταλήψεις, είτε στέλνοντας τις δυνάμεις στις σχολές μας με ανοιχτά πλαίσια, είτε καταστολή, είτε με την εξεταστική που ακόμα και οι καθηγητές τάσσονται ενάντια, δεν θα περάσουν. Και ενάντια σε αυτή τη μέθοδο, κανένα δεν θα περάσει και τίποτα δεν θα περάσει. Κατάληψη για εμάς σημαίνει πάυση όλων των ερευνητικών και ακαδημαϊκών λειτουργιών του Ιδρύματος και ιεραρχούμε αυτό το μέσο πάλης ως το πιο δυνατό και το πιο σημαντικό για εμάς. Και είμαστε έτσι αποφασισμένοι και αποφασισμένοι να συνεχίσουμε πιστές και πιστοί σε αυτή τη στάση. Οποιαδήποτε άλλη στάση που παραπέμπει σε κατάληψη με τη εξεταστική για εμάς είναι πρόβλημα, μπαίνει ζήτημα πλέον ταξικών φραγμών και όπως έγινε και στην καραντίνα, τίθεται ερωτηματικό στη συνέχιση του αγώνα και ζήτημα αποκλιμάκωσης. Και εμείς δεν θα μπούμε σε κανένα τρυπάκι και κανένα δίλημμα για τα πράγματα που είναι ξεκάθαρα. Η τηλεξεταστική αποτελεί και είναι ένα απεργοσπαστικό μέσο της κυβέρνησης. Το πανεπιστήμιο που σχεδιάζουν για εμάς ακυρώνεται μόνο μέσα από την συνέχιση. Το πανεπιστήμιο που σχεδιάζουν για εμάς ακυρώνεται μόνο μέσα από τη συνέχεια και την κλιμάκωση του αγώνα μας. Οτιδήποτε υποχωρεί πάβει να είναι αποφασιστικό ως προς την ανατροπή του νομοσχεδίου. Το πανεπιστήμιο που σχεδιάζουν για εμάς απορρίπτεται μόνο μέσα από αυτά. Συνελεύσεις, διαδηλώσεις και καταλήψεις, λοιπόν, είναι η μοναδική απάντηση. Γιατί το πανεπιστήμιο, η ίδρυση μάλλον των ιδιωτικών σχολών, ένα πανεπιστήμιο όπως το Πάτιο, χρηματοδοτούμενο για χρόνια, χωρίς παροχή στέγασης στις φοιτήτες και τα φοιτητά, με συνεχόμενες αλλαγές στα προγράμματα σπουδών. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν θα ξέρουμε τι σπουδάζουμε πλέον. Και πραγματικά δεν ξέρουμε τι σπουδάζουμε πλέον. Αποτελεί πρόβλημα. Δεν θα απευθύνονται σε όλα μας, παρά μόνο σε όσους και όσους έχουν να δώσουν. Και κοιτάξτε γύρω μας, δεν είμαστε και πάρα πολλοί και πολλές που μπορούν να δώσουν αυτά τα λεφτά. Είμαστε πραγματικά εργαζόμενες και εργαζόμενοι και προσπαθούμε να τα βγάλουμε πέρα όλοι μας αυτή τη στιγμή. Δουλεύουμε για τις σπουδές μας και παράλληλα έχουμε το οικονομικό άγχος για το πώς θα βγει αυτός ο μήνας. Και είναι αυτή η πραγματικότητα. Καταργούν το άρθρο 16 που κατοχυρώθηκε με αγώνες στη συνέχεια της πολιτικής των ιδιωτικοποιήσεων που μόνο δυσχεραίνουν τις ζωές μας, όπως και στα τέλη. Εμείς θέλουμε η γνώση που αποκτάμε να παράγεται και να την παράγουμε μαζί με τους καθηγητές μας στα αμφιθέατρα ή στις εργασίες μας και να αφορά εμάς τις ίδιες
και τις ανάγκες της κοινωνίας μας και όχι της αγοράς. Γιατί όσα χρόνια περνάμε στο Πάντιο και στα πανεπιστήμια γενικότερα, μέσα από την συναναστροφή με το γνώριμο και το ξένο για εμάς, την κοινωνικοποίηση και την πολιτικοποίηση, αποτυπώνουν ταυτόχρονα την εγγύηση των καλύτερων όρων για να οικοδομήσουμε την κοινωνία που ονειρευόμαστε και την κοινωνία που παλεύουμε να έχουμε, χωρίς παθογένειες και όχι αυτή που βιώνουμε καθημερινά. Εμπνεόμαστε λοιπόν από τους αγώνες των αγροτών στη Θεσσαλία που πνίγονται από τα υψηλά κόστη. Αυτό το καλοκαίρι πνίγηκαν κανονικά από τις πλημμύρες. Εμπνεόμαστε από τους στεναρούς αγώνες που έδιναν πριν από ένα χρόνο καλλιτεχνικές σχολές. Εμπνεόμαστε από κάθε αγώνα που πάλεψε μέχρι τέλους για να γίνει η αδικία κανονικότητα. Όπως γίνεται και στην Παλαιστίνη τόσα χρόνια που το Ισραήλ με τις πλάτες κρατών διαπράττει μια γενοκτονία. Με συγχωρείτε. Όπως γίνεται τώρα στην επίθεση στο Δημόσιο και το Πανεπιστήμιο. Ευχαριστώ πολύ. Επειδή σίγουρα θα έχουμε, το λέω και δημόσια για να δεσμευτείτε, Ανδρέα, επειδή σίγουρα πρέπει να πείσουμε την κοινωνία για το δίκαιο των απόψεών μας, τα παιδιά, ο Ανδρέας και τα άλλα παιδιά από το Ράδιο Πάντιο θα είναι μαζί μας σε αυτή τη διαδικασία. Έχουν ζητήσει το λόγο και διάφοροι συνάδελφοι με ΛΔΕΠ, αλλά εάν θέλετε θα κάνουμε μια παρέμβαση με ερωτήσεις, αν θέλει κάποιος να απευθυνθεί στους ομιλητές συγκεκριμένα, και στη συνέχεια όσοι έχουν ποιος στην κατάλογο θα μπορέσουν να τοποθετηθούν. Έλα, Ανδρέας, ο Αντώνης ο Λιμπεράτος, από το Τμήμα Πολιτικής Επιστήμης και Ιστορίας. Λοιπόν, η επιχειρηματολογία σας ήταν καταλυτική. Είναι η παραβίαση του συντάγματος προφανής. Πώς πιστεύετε ότι αυτό το πράγμα θα μπορέσει να στηριχτεί όταν θα γίνει προσφυγή στο Συμβούλιο της Επικρατείας από συναδέλφους που λίγο πολύ υπηρετούν την ίδια επιστημονική πειθαρχία? Εδώ μιλάμε για κατάφορη παραβίαση, θα λέγει κανείς παραβίαση για τις ίδιες της λογικής. Θα ήθελα μια εκτίμηση από εσάς. Ευχαριστώ. Ωραία, να μαζέψουμε μια-δύο-τρεις ερωτήσεις, αν υπάρχουν. Αν θέλετε. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να ρωτήσω τους ομιλητές μας πότε έχει ξανά καταστρατηγηθεί το Σύνταγμα από νομοσχέδιο το οποίο δεν ήταν από συνταγματική αναθεώρηση. Και κατά δεύτερον, ποιος είναι ο λόγος για τον οποίο δεν γίνεται συνταγματική αναθεώρηση. Και τρίτον, αν πιστεύετε ότι έχει κάποιο προηγούμενο, ας πούμε, κάποια προηγούμενη πράξη, όπως ανέφερε η κοπέλα συνάδελφος προηγουμένως σχετικά με τα ιδιωτικά ΕΛΗ και όλα αυτά, και αν έχει κάποια επόμενη ενέργεια. Ωραία, κάποιος άλλος, κυρία Ντοροπούλου. Καλησπέρα. Ήθελα να ρωτήσω τους ομιλητές μας. Στην περίπτωση που τελικά ψηφιστεί ο νόμος, τι πιθανότητες έχουμε άραγε να μην εφαρμοστεί? Υπάρχει τρόπος ή θα συνεχίσουμε εσάι τον αγώνα μας? Δεν βλέπω άλλη ερώτηση. Εγώ θα ήθελα εκ μέρους του συλλόγου μας να κάνω μια ερώτηση στους ομιλητές. Στη συζήτηση που έγινε στη Γενική μας Συνέλευση, κάποιοι συνάδελφοι έβαλαν το ζήτημα του αν θα μπορούσαμε να προσβάλλουμε προκαταβολικά την ψήφιση αυτού του νόμου με το να κάνουμε προσωπικές μηνύσεις στο όνομα του άρθρου 120. Δηλαδή, επειδή είναι θέμα προστασίας του συντάγματος για τον κάθε πολίτη, εάν αυτό έχει κάποιο νομικό έρισμα, το να προσβάλλουμε ως πολίτες την ψήφιση αυτού του νομοσχεδίου.
το ίδιο θα πεις. Στο τελευταίο δεν νομίζω πως υπάρχει τέτοιο δικαίωμα, με την έννοια ότι είναι ένα νομοσχέδιο το οποίο συζητείται. Ορισμένες διατάξεις βέβαια είναι πρόδειλα τις συνταγματικές, αλλά έχω και τις εκτιμήσεις ότι στα δικαστήρια με την διάκριση επαγγελματικών δικαιωμάτων και ακαδημαϊκών μπορεί να δώσουν μια μέση λύση και να γίνει αποδεκτό ότι θα έχουν επαγγελματικά δικαιώματα με την ισοτιμία των πτυχίων, γιατί σας ενημερώνω το Σύμβουλο Επικρατείας έχει ορισμένες αποφάσεις που δείχνει την ισοτιμία στα επαγγελματικά δικαιώματα με το δικαίωμα ελευθερίας εγκατάστασης κλπ. Από χώρα σε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά στο θέμα βέβαια της ακαδημαϊκής, οπωσδήποτε θα ακυρωθεί. Αλλά εκεί πέρα παίζεται ένα παιχνίδι, γιατί διαπίστωσα σε μια ομιλία συναδέλφων που θεωρούν ότι μπορεί να παρακαμφθεί το Σύνταγμα, μερικοί δικαστές το έπαιζαν σκεφτόντουσαν τα επαγγελματικά δικαιώματα, ότι υπάρχει μια ισοτιμία με το ΣΑΕΠ, στις προκηρύξεις πολλές φορές το ΑΣΕΠ ζητούνται η ακαδημαϊκή αναγνώριση ή επαγγελματική κάλυψη. Η επαγγελματική κάλυψη έχει δοθεί μέσω του Συμβουλίου Επικρατείας, οπότε δεν είμαι και τόσο αισιόδοξος. Το θέμα είναι ότι δεν πρέπει να περάσει το νομοσχέδιο που είναι πρώτα σημαντικό, γιατί σας είπα ακόμη και για αυτούς που θα πάνε ενδεχομένως σε τέτοια ΑΕΗ, αποκλείονται αυτοί που θα έχουν κάτω από τη βάση, που δεν έχει την έννοια. Γι' αυτό ακριβώς και ο νόμος πονηρά δεν λέει ούτε νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, ούτε ιδιωτικού δικαίου. Λέει στο γλωσσάρι νουπουέ, νομικά πρόσωπα πανεπιστημιακής εκπαίδευσης. Ό,τι καταλάβατε, στην ουσία είναι νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου. Αλλά δεν το λέμε ανοιχτά, λέει νουπουέ, όπως λέει πανεπιστημιακής εκπαίδευσης. Δηλαδή αναγκαστικά δέχεται ότι είναι ιδιωτικού δικαίου, δεν το λέει ρητά και βέβαια δεν είμαι και τόσο ευχαριστημένος με την πορεία που θα πάρουν τα πράγματα, γι' αυτό και υπάρχει και μία βία. Γιατί, όπως σας είπα, τις 25 Νοεμβρίου μπορούσε να κατατεθεί η πρόταση αναθεώρησης. Και αμέσως μετά τις εκλογές γίνεται αναθεώρηση. Το ότι υπάρχει μία τέτοια βία και μάλιστα με ένα νομοσχέδιο που είναι για μένα πρόχειρα γραμμένο, γιατί η δημιουργή το ίδιο έχει αντιφάσει μέσα, είναι και στα θέματα της εφορίας, λέει μη κερδοσκοπικού. Γιατί άμα είναι εφόσον με δίδακτρα, πρέπει να μοιράζονται και στους μετόχους χρήματα. Θα δημιουργηθεί ένα μπέρδεμα μεταξύ του παρατήματος και του Μητρικού Πανεπιστημίου. Έχει πολλά άλλα διάφορα προβλήματα, τα οποία δεν τα επιλύει και δημιουργεί και εκεί προβληματισμούς. Πιστεύω ότι με τον αγώνα των φοιτών και γενικά ότι δεν πρέπει να περάσει το άρθρο 16, να τροποποιηθεί και να μην περάσει το νομοσχέδιο, δηλαδή εν αναμονή αναθεώρησης. Αλλά νομίζω ότι ορισμένοι βιάζονται. Αυτή είναι η εκτίμησή μου. Και δεν περιμένουν την αναθεώρηση που γίνεται στον χρόνο επάνω στην πρώτη τακτική σύνοδο μετά τις επόμενες εκλογές. Αρχικά στην ερώτηση της συναδέλφου γιατί δεν γίνεται αναθεώρηση, ο λόγος που δεν γίνεται αναθεώρηση τώρα είναι ότι για να γίνει αναθεώρηση πρέπει να έχουν περάσει 5 χρόνια από τότε που τελείωσε η προηγούμενη. Η προηγούμενη τελείωσε 25 Νοεμβρίου του 2019. Πριν τις 25 Νοεμβρίου του 2024 δεν μπορεί να ξεκινήσει και θα τελειώσει μετά τις επόμενες εκλογές. Άρα έχουμε ακόμα μέλλον. Εξοπλίζουμε τη συνταγματικότητα. Αντισυνταγματικοί νόμοι έχουν ψηφιστεί κατά καιρούς αρκετοί. Όμως η αντισυνταγματικότητά τους προκύπτει μετά από ερμηνεία του νόμου σε σχέση με την ερμηνεία του συντάγματος. Δεν είναι εξώφρονη. Κατά τη δικιά μου εκτίμηση, αυτό που γίνεται τώρα, που έχουμε μια απροκάλυπτη αντισυνταγματικότητα, έχει συμβεί στο παρελθόν μία μόνο φορά. Έχει συμβεί το 2012, όταν ψηφίστηκε ο νόμος για τον υποκατώτατο μισθό. Το Σύνταγμα λέει στο άρθρο 22 ότι όλοι οι εργαζόμενοι έχουν δικαίωμα ίσης αμοιβής για ίσης αξίας εργασία. Ο υποκατώτατος μισθός που είχε ψηφιστεί το 2012 στο δεύτερο μνημόνιο ήταν απροκάλυπτα αντισυνταγματικός. Αυτό ξανασυμαίνει τώρα. Δεν έχω άλλο παράδειγμα τέτοιας πρόδειλης αντισυνταγματικότητας που να μην χρειάζεται καν κάποια ερμηνεία να καταλήξουμε σε αυτό. Τώρα, στις τρεις ερωτήσεις που είναι η παραλλαγή του ίδιου πράγματος. Τι μπορεί να γίνει, ποια είναι η εκτίμηση
Και κυρίως η καταλαβαίνετε παίζει το ερώτημα δικαστήριο. Θα μπορούσα να μιλάω για αυτήν την χρειάδα. Δεν θα μιλήσω για αυτήν την χρειάδα. Θα σας πω δύο ιστορίες. Γνωστές. Θα τις θυμίσω δηλαδή. Ιστορία πρώτη. 2008. Νόμος Γιαννάκου. Ο νόμος αυτός προβλέπει για πρώτη φορά δίδακτρα στα μεταπτυχιακά προγράμματα. Μα λέμε, το άρθρο 16, το ίδιο που συζητάμε σε άλλη παράγραφο, έτσι λέει, όλοι οι Έλληνες έχουν δικαίωμα δωρεάν παιδείας σε όλες τις βαθμίδες. Αυτό λέει. Αντισταγματικός. Η πολιτική αντίδραση στον νόμο αυτό δεν είχε ριζική αποτελεσματικότητα. Δειλά άρχισαν να με πολύ φόβο, να επιβάλλονται δίδακτρα σε κάποια μεταπτυχιακά τμήματα. Ένα από αυτά ήταν το τμήμα κοινωνικής διοίκησης στη Θράκη. Ο συνάδελφος και φίλος, αγαπητός συνάδελφος και αγαπητός φίλος, Γιώργος Κατρούκαλος, καθηγητής στο τμήμα εκείνο, έκανε τις ακυρώσεις κατά της πράξης επιβολής διδάκτρων στο τμήμα του. Η αίτηση αυτή πήγε στο Συμβούλιο Επικρατείας. Το Συμβούλιο Επικρατείας είπε το 2012 τελικά, ναι, το Σύνταγμα λέει στο άρθρο 16 ότι όλοι οι Έλληνες έχουν δικαίωμα δωρεάν εκπαίδευση σε όλες τις βαθμίδες της, αλλά εννοεί αυτό που κυρίως κάνει κάθε βαθμίδα, άρα εννοεί τα προπτυχιακά μόνο. Και είπε τότε βέβαια το Συμβούλιο Επικρατείας ότι απαγορεύεται στα προπτυχιακά δίδακτρα, αλλά επιτρέπεται στα μεταπτυχιακά. Μετά από αυτό ξεσάλωσαν όλα τα μεταπτυχιακά και τώρα ψάχνουμε να βρούμε μεταπτυχιακό χωρίς δίδακτρα. Όχι, το πάντα είστε ακόμα. Ναι, είστε γαλατικό χωριό. Με δύο ψήφους, όπως το Συμβούλιο δεν είναι. Δεύτερη ιστορία, πολύ πιο πρόσφατη. Πολύ πιο πρόσφατη. Δεύτερη ιστορία, πολύ πιο πρόσφατη. Ο νόμος για την πανεπιστημιακή αστυνομία. Λένε όλοι, μα το άσυλο το πανεπιστημιακό κατοχυρώνεται σταγματικά. Το Σύνταγμα δεν λέει τη λέξη πανεπιστημιακό άσυλο, αλλά την εννοεί από το συνδυασμό ακαδημαϊκή ελευθερία και αυτοδιοίκηση. Αυτό ήταν η κρατούσα αντίληψη της ερμηνείας. Δεν το γράμμα, την ερμηνεία, έτσι. Μεγάλη πρωτοβουλία, πρωτοστάτησαν συνάδελφοι από αυτό το πανεπιστήμιο, στο Συμβούλιο Επικρατείας. Τι είπε το Συμβούλιο Επικρατείας? Το Συμβούλιο Επικρατείας είπε για πρώτη φορά δεν έχει σταγματική κατοχήρωση στο άσυλο των πανεπιστήμιων. Γιατί δεν το λέει το Σύνταγμα. Φύγαμε δηλαδή από αυτή την υπόθεση χειρότερα από ό,τι ήμασταν πριν. Μέχρι τότε δεν υπήρχε κάποια δικαστική απόφαση που να μας λέει ότι δεν είναι σταγματικά κατοχυρωμένο το άσυλο. Το λέγαμε ως κοινότητα των ανθρώπων που διαβάζουν το Σύνταγμα ότι προκύπτει ερμηνευτικά. Τι μας είπε το Συμβούλιο Επικρατείας? Δεν είναι στο Σύνταγμα το άσυλο. Είχαμε δύο ηττές από δύο δικαστικές προσφυγές. Το λέω αυτό για να μην γίνουν προσφυγές? Όχι. Το λέω αυτό πρώτον, θέλει προσοχή. Δεύτερον, η δικαστική αμφισβήτηση δεν είναι ο πιο αποτελεσματικός τρόπος. Μάλλον δεν είναι καν αποτελεσματικός τρόπος σε πολλές περιπτώσεις. Ποιος είναι ο αποτελεσματικός τρόπος? Η πολιτική αμφισβήτηση. Αυτό σημαίνει το άρθρο 120. Το άρθρο 120 δεν σημαίνει καν μηνύσεις. Αυτός ο νομικισμός, τον οποίο δυστυχώς το συνάφι, το οποίο υπηρετώ, έχει εμποτίσει την ελληνική κοινωνία, ότι όλα θα ληφθούν σε ένα δικαστήριο, σε ένα εισαγγελέα, είναι μια αρρώστια για τη δημοκρατία. Γιατί μεταθέτει τις πολιτικές μας ευθύνες που έχουμε ως πολίτες. Εντάξει, θα τα βρούμε στα δικαστήρια, θα τα λύσουμε στα δικαστήρια. Δεν χρειάζεται τώρα να κινητοποιηθούμε, δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι. Άρα, για μένα η απάντηση στο τι πρέπει να γίνει είναι πολιτική αντίδραση, αυτό που κάνουμε τώρα. Ο σκοπός δεν πρέπει να είναι να ακυρωθεί σε κάποιο δικαστήριο νόμος, ο σκοπός είναι να μην ψηφιστεί, μάλλον να μην κατατεθεί στη Βουλή. Τώρα, αποτελεσματική πολιτική αντιμετώπιση ποια θα ήταν? Έχω πολύ συγκεκριμένη απάντηση σε αυτό το πράγμα. Αν δυστυχώς δεν έχει γίνει όμως και δεν νομίζω ότι θα γίνει. Αν κόμματα πολιτικά, κοινοβουλευτικά, της αντιπολίτευσης, τα οποία είναι στη Βουλή και τα οποία θεωρητικά διεκδικούν να γίνουν κάποτε κυβέρνηση, βγουν δημοσίως και πούν αυτός ο νόμος είναι κατάφορα αντισταγματικός, μόλις εμείς αποκτήσουμε την εξουσία θα τον καταργήσουμε, ο νόμος αυτός εν τη γενέση του θα πεθάνει, θα είναι συγγενής, γιατί φυσικά κανείς δεν θα είναι τόσο ηλίθιος να έρθει να επενδύσει τα ωραία του λεφτουδάκια όταν θα έχει το φόβο ότι τα ωραία του λεφτουδάκια
αύριο δεν θα σημαίνουν τίποτα. Έτσι. Άρα, αν κάποιος θέλει να κάνει μια αποτελεσματική ας πούμε, αγώνα απέναντι σε αυτόν τον νόμο, είναι να διεκδικήσει από τα κόμματα εξουσία, τα κόμματα που διεκδικούν την κυβέρνηση, να βγουν να τοποθετηθούν με αυτόν τον τρόπο. Δεν το έχω δει και λυπάμαι που δεν το έχω δει ακόμα και λυπάμαι να πω ότι φοβάμαι ότι δεν θα το δω. Υπάρχει κάποιος άλλος που θέλει να κάνει μια... Ναι. Να κάνω μια ερώτηση σε σχέση με τα επαγγελματικά δικαιώματα που είπατε. Και που έχω ακούσει και από κάποιους συναδέλφους σας ότι λένε ότι τα επαγγελματικά δικαιώματα των κολεγίων έχουν αναγνωριστεί. Από ό,τι έχω διαβάσει το 16 και έχω την εντύπωση, υπάρχει η ρητή διάκριση ανάμεσα στην ανώτερη και στην ανώτατη εκπαίδευση. Άρα αυτό που καταλαβαίνω εγώ είναι ότι έχουν λέει η δικαιοσύνη ότι πρέπει να αναγνωριστούν οι λογικοί κάποια επαγγελματικά δικαιώματα των κολεγίων, αλλά δεν πρέπει να ισοτιμηθούν με αυτά των ΑΕΗ. Αυτό καταλαβαίνω εγώ. Και μέχρι σήμερα έχω πάρει την εντύπωση ότι κανένα επαγγελματικό δικαίωμα, τουλάχιστον στον τομέα των μηχανικών, δεν έχει αναγνωριστεί. Στο τεχνικό μέλητριο δεν έχει αναγνωριστεί. Δεν έχει γραφτεί μέχρι σήμερα από όλο το κολεγίο. Θα ήθελα μια διευκρίνηση σε αυτό. Γιατί όπως πολλές φορές το ακούω από συναδέλφους σας, είναι σαν να λέγεται ότι όντως αυτή τη στιγμή τα επαγγελματικά δικαιώματα των κολεγίων έχουν ισοτιμηθεί με τα ΑΕΗ. Εγώ έχω αντίθετη εντύπωση. Μπορεί να είμαι βέβαιος και ειδικός. Υπάρχει ένας οργανισμός όπως το Συμβούλιο Αναγνώρισης Επαγγελματικών Δικαιωμάτων και ορισμένα έχουν αναγνωριστεί. Δηλαδή, ορισμένα κολέγια, σε περίπτωση που πάει κάποιος και πάρει από το κεντρικό μια τη validation, το validation, έρχεται στην Ελλάδα και έχει αναγνωριστεί. Μπορεί να ασκήσει το επάγγελμα. Και το έχει αποδεχτεί αυτό το Σύμβουλο Επικρατείας. Το θέμα είναι ότι καλύπτεται σε κάθε περίπτωση η ακαδημαϊκή ισοτιμία. Εκεί δεν μπορεί να καλυφθεί η ακαδημαϊκή. Αλλά τα επαγγελματικά έχουν αναγνωριστεί δυστυχώς. Υπάρχουν αρκετές αποφάσεις της Επικρατείας, πορπενταετίες και πλέον. Αν έχουμε ισοτιμηθεί, ναι. Να σκέφτεται επάγγελμα. ότι κάποιος που τελειώνει μηχανικός Όχι. αν έχει όμως ίδια, γιατί και παλιά είχαμε τα ΤΕΗ και τα ΑΕΗ. Είχαμε διαφορετικά επαγγελματικά. Ναι, αλλά Αυτό ρωτάω. να θυμίσω καταρχήν ότι ο νόμος Κεραμέως, ένας από τους νόμους μάλλον Κεραμέως, έφερνε την ισοτίμηση των οικονομικών σπουδών σε επίπεδο επαγγελματικό και εκεί τα επιμελητήρια, όπου υπάρχουν επιμελητήρια, έχουν ακριβώς γι' αυτό οι μηχανικοί. Αλλά επιτρέψτε μου να πω ότι στην ψυχολογία τα δικαιώματα έχουν πλήρη ισοτιμία αυτή τη στιγμή. Αρκεί να πάει κάποιος στο ΑΤΕΝ, να ζητήσει κάποια μαθήματα, μας τους στέλνουν σε εμάς εδώ στο Πάτιο και μάλιστα να κάνουν και πρακτική άσκηση και στη συνέχεια έχουν πλήρη επαγγελματικά δικαιώματα. Έτσι. Γι' αυτό και το Πολυτεχνείο έχει μεταπτυχιακό στα περισσότερα τμήματα, επειδή ακριβώς τα ΤΕΗ είναι ισότιμα. Και ορισμένοι ζητούν και καλύπτουν το integrate με το απλό πτυχίο του Πολυτεχνείου, επειδή ακριβώς τα ΤΕΗ έχουν τα ίδια δικαιώματα. Έχει συμβεί αυτό με τα επαγγελματικά δικαιώματα, είναι δεδομένο. Η ακαδημαϊκή αναγνώριση εκεί πέρα είναι τελείως 100% αντίθετο με το ΑΠΟ 16. Που είναι και βασική βέβαια. Αλλά η ακαδημαϊκή αναγνώριση είναι δύσκολη. Καταργεί ο νόμος το Δικατσάκο, το ΔΟΑΤΑΠΣ. Με σφραγίδα του Υπουργείου, λέει δεν είναι ισοτιμία. Ο κύριος Αϊταγή θα ρωτήσει κάτι. Να όσο ανέφερε προηγούμενα που όταν έκανε φοβερή εντύπωση. Φέρετε εν ολίγης ότι σε δύο προηγούμενες περιπτώσεις και για τα δικαστήρια απεφάνθησαν αρνητικότητα απέναντι σε αυτά που καταθέσανε. Ως μη νόμιμο, εν πάση περιπτώσει. Και μάλιστα ερμήνευσαν το Σύνταγμα κάτι που δεν αναφέρει κάθετα στο Σύνταγμα. Αλλά
να διευκρινίσω ότι δεν έκανα εκτίμηση για το τι θα πει το Συμβούλιο της Επικρατείας. Ωστόσο, είναι σαφές και το καταλάβατε σαφές ότι έχω μεγάλες ανησυχίες. Ναι. Δεν μπορώ να προδικάσω προφανώς, έτσι, και δεν είναι και δικιά μου δουλειά να κάνω αυτή την πρόβλεψη. Αυτό που ήθελα να πω ήταν ότι δεν μπορούμε να αναποθέτουμε εκεί τις ελπίδες μας. Όσο και αν μας φαίνεται, και αν είναι, όχι μας φαίνεται, είναι τραυγαλαίο προφανές. Δεν μπορούμε να βασιστούμε γιατί έχουμε αυτό το παρελθόν που έχουμε και αυτή είναι η κατάσταση, όπως το είπαμε. Να συμπληρώσω ήθελα κάτι, ότι υπάρχει μια διάταξη του συντάγματος που δεν έχει εφαρμοστεί και έπρεπε να έχει εφαρμοστεί. Το λέω και στο πρώτο έτος. Υπογράφεται από το πρώτο Δημοκρατία σύμφωνα με το 42 κάθε νομοσχέδιο, όταν είναι ψήφιση για τη Βουλή, ο οποίος μπορεί να ασκήσει το δικαίωμα αναβλητικής ανησυχηρίας, το κοινό λεγόμενο βέτο. Δεν το έχει κάνει όμως ποτέ κανένας πρόεδρος. Και όπως λέω πάντα και στις παραδόσεις, το 5% των νομοσχεδίων που γίνονται συστηματικά έχει ευθύνη ο πρόεδρος και την άσκηση αυτή την αρμοδιότητα. Λέω για κάτι παλαιότερα στα εξοδοτικά και μην πάμε στο παρελθόν. Και υπάρχει ένα άτομο το οποίο δεν έχει εφαρμοστεί ποτέ. Ο πρόεδρος Δημοκρατίας, κάθε πρόεδρος Δημοκρατίας δεν θέλει στην άρτη σε αντιπαράθεση όταν υπάρχει βέβαια πρόδειλα τη συνταγματικότητα. Το λέει ρητά το Σύνταγμα και για λόγους ουσιαστικής της συνταγματικότητας μπορεί να παραπέμψει νομοσχέδιο. Αλλά δεν έχει γίνει ποτέ. Ναι, ειδικά εάν είναι και από το δικαστικό σώμα ο πρόεδρος, δεν ξέρει. Άλλος και άλλοι που θα ήθελε να κάνει κάποια παρέμβαση να ρωτήσει κάτι. Δεν ήταν ερωτήσεις, γι' αυτό περιμένω να δω αν υπάρχει κάτι ως ερώτηση στους ομιλητές. Έχει ζητήσει το λόγο ο Μάξιος Εφεριάδης και ο Δημήτρης Καρτσόλης. Τους συναδέλφους για την παρουσία τους και για την μεστό τους λόγο. Είναι μια καταπληκτική συγκέντρωση αυτή. Και στο ερώτημα που μπήκε γιατί η κυβέρνηση φέρνει αυτόν τον νόμο τώρα, για να μην γίνονται τέτοιες συγκεντρώσεις όπως έχουν συμβεί. Αυτός είναι ο βασικός λόγος. Τα πανεπιστήμια είναι εστίες αντίστασης, δημοκρατικού ήθους και αυτό προσπαθεί να εξαλείψει η κυβέρνηση από τη συλλογική συνείδηση. Μετά από τις εισηγήσεις, προκύπτει ένα ερώτημα. Πώς είναι δυνατόν αυτή η κυβέρνηση να εισάγει κάτι τόσο πρόδειλα αντισυνταγματικό? Πώς τους προέκυψε? Γιατί είναι πραγματικά απορίας άξιο. Πατάει στην κόπωση, πατάει στην αδράνεια, στο τέλος πατάει στον νομικισμό, αν και είναι πάρα πολύ κρίσιμη αυτή η παρέμβαση, ότι το περιεχόμενο του 120 δεν είναι να πηγαίνουμε στους δικαστές όπως πολύ σωστά είπε ο Μαρτίνες. Το περιεχόμενο είναι να κάνουμε αυτό που κάνουμε τώρα. Και θέλω επίσης να χαιρετήσω την τοποθέτηση της εκπροσώπου της ΟΕΝΓΕ. Ήταν μια πάρα πολύ συγκινητική τοποθέτηση. Έφερε στη μνήμη τον νικηφόρο αγώνα του 2006-2007 και δείχνει το δρόμο. Ο δρόμος είναι η διεύρυνση, η κλιμάκωση, ο συντονισμός. Είναι κάτι που εμείς στο Σύλλογο Διδασκόντων το διεκδικούμε από την ΠΟΣΔΕΠ. Θέλουμε δηλαδή ο αγώνας αυτός, στον οποίο οι φοιτητές ήταν η πρωτοπορία και ήταν κάτι που η κυβέρνηση δεν περίμενε. Μετά ήρθαμε εμείς, σε αντίθεση με ό,τι είχε συμβεί το 2006. Φτιάξαμε ένα πανεκπαιδευτικό μέτωπο εδώ στο Πάντιο με την απεργία που κηρύξαμε. Αυτό επέδρασε στη Σύγκλιτο. Σας καλώ όλους να διαβάσετε την απόφαση της Σύγκλιτου, η οποία είναι μια καταπληκτική απόφαση. Είναι μια πρωτοπόρα απόφαση που βάζει το ζήτημα ευρύτερα. Έχει πάρει διάδοση στον τύπο και το συζητούν πάρα πολλοί συνάδελφοι πανελλαδικά. Ποιο είναι το μέλλον όμως? Αυτό που εκτίμησε η κυβέρνηση ότι δεν θα συμβεί τίποτα δηλαδή, την ίδια εκτίμηση κάνει και τώρα, πατώντας στην κόπωση, στο ρουτίνιασμα, στην αίσθηση ότι αν παραταθεί αυτή η κατάσταση επί μακρόν, αργά, σταθερά όμως και αναπόφευκτα θα επέλθει η κόπωση και το πράγμα
στον δρόμο που έδειξε η συνάδελφος η γιατρός. Χρειάζεται διεύρυνση, χρειάζεται χτίσιμο αυτού του πανεκπαιδευτικού μετώπου, μαζί με εργαζόμενους, μαζί με άλλα στρώματα, και αυτό είναι ένας πολιτικός στόχος. Δεν τον αναλαμβάνουν αυτό το συντονισμό δυστυχώς πολιτικά κόμματα σήμερα. Η ΓΕΣΕΕ έχει προκηρύξει απεργία για τον Ιούνιο. Θα μπορούσε να το κάνει και το 15 Αύγουστο. Είναι πρόοδος αυτό. Πάση περιπτώσει είναι μπροστά μας αυτό το καθήκον. Πέφτει αυτό το καθήκον. Πέφτει και στο Φοιτητικό Σύλλογο. Πέφτει και σε εμάς. Πέφτει σε όλους τους συναδέλφους να ενώσουμε τη φωνή μας με άλλα στρώματα, να κλιμακώσουμε και από την άμυνα να περάσουμε στην επίθεση. Την ώρα που ο δημοσιονομικός χώρος δεν το επιτρέπει, η απόφαση της Συγκλήτου δείχνει πόσο σταθερή είναι η υποχρηματοδότηση, είναι ένα καταπληκτικό κείμενο. Ας θυμηθούμε λίγο τη λίστα Πέτσα, τα δεκάδες εκατομμύρια, ας θυμηθούμε τα δεκάδες εκατομμύρια που δόθηκαν στα F-35 που δεν χρειάζεται η εθνική άμυνα, και ας ζητήσουμε διπλασιασμό των δαπανών για την παιδεία, για την υγεία, για τις κοινωνικές ανάγκες. Αυτός ο αγώνας μπορεί να έχει μεγάλες πολιτικές προεκτάσεις. Είναι ο αγώνας ο οποίος μπορεί να βάλει τα κόμματα μπροστά στα καθήκοντά τους, που δεν τα αναλαμβάνουν. Είναι ένας δικός μας αγώνας, τον οποίο μπορούμε να δώσουμε νικηφόρα. Λοιπόν, και πάλι συγχαρητήρια σε όλους μας για τις δράσεις μας, αλλά και για την απόψινή συνάντηση. Θες το λόγο. Λοιπόν, θα ήθελα να ρωτήσω ποιοι άλλοι θέλουν το λόγο. Έχει γραφτεί ο συνάδελφος ο Δημήτρης ο Κατσόνης, ο Σπύρος Σακελαρόπουλος. Υπάρχει κάποιος άλλος ή άλλοι? Ωραία. Οπότε, θα τοποθετηθούν οι δύο συνάδελφοι και θα κάνουν ένα κλείσιμο εδώ από το πάνελ. Και προκαταβολικά λέω ότι οι φοιτητές έχουν ανοίξει τις πόρτες του Πανεπιστημίου και για μια κοινωνική εκδήλωση στη συνέχεια, με το μπαρ που έχουν και ίσως και μουσική από ό,τι κατάλαβα, και μας καλούν όλες και όλους και κυρίως εμάς, τα μέλη ΔΕ, να ενισχύσουμε τον αγώνα και με άλλους τρόπους. Πίνοντας και αφήνοντας τον ομολό μας. Λοιπόν, έλα, Δημήτρη. Εγώ θέλω απλώς να μεταφέρω ένα ερώτημα που μου θέσανε και χθες στη διαδήλωση οι φοιτητές μας. Λένε, κύριε Κατσόνη, κύριε καθηγητά, θα νικήσουμε? Αυτό με ρώτησαν. Και εγώ σκέφτομαι πρακτικά. Τι έχουμε πετύχει? Συναντηθήκαμε. Σημαντικό από μόνο του. Μάθαμε. Και σήμερα πολλά. Και αυτό πολύ σημαντικό. Συζητήσαμε. Αγωνιζόμαστε. Αγωνιζόμαστε όλοι μαζί. Αντιπαλεύουμε την κοινωνική αδικία στο πρόσωπο του συγκεκριμένου νομοσχεδίου και αντιπαλεύουμε το ψέμα. Υπερασπιζόμαστε την αλήθεια, υπερασπιζόμαστε την επιστήμη και υπερασπιζόμαστε την αξιοπρέπειά μας. Άρα είμαστε νικητές ήδη από τώρα. Αυτό θέλω να πω.
η οποία έχει κολλήσει πολλές φορές με γεννητικά πανεπιστήμια. Άρα θα αφήσαμε με αυτόν τον τρόπο για τις πλαγίου το οποίο είναι πολύ σοβαρό, πολύ πιο σοβαρό, δεν θα βαρεθώ να το λέω, είναι πολύ πιο σοβαρό και ξεπερνάει το θέμα του άρθρου 16. Το να έχει δικαίωμα η κυβέρνηση να παραβιάσει το Σύνταγμα δεν αφορά την εκπαίδευση μόνο. Αφορά τα πάντα. Αύριο οποιαδήποτε κυβέρνηση μπορεί να παραβιάσει οτιδήποτε έτσι. Και με αυτήν έχει πολύ μεγαλύτερη σημασία να μην περάσει αυτή η παραβίαση του Συντάγματος. Και σε αυτό το πλαίσιο, νομίζω ότι στο ερώτημα του Δημήτρη του Κατσόνης, νομίζω ότι είναι μια διαδικασία η οποία θα κρατήσει. Θα κρατήσει ό,τι και να γίνει στην Βουλή. Θα ξεκινήσει και η αναθεώρηση του Συντάγματος σε δεύτερο χρόνο, έτσι, από τον Νοέμβριο κλπ. Αυτό δεν το έχουμε ξεχάσει. Σε αυτό το πλαίσιο θα πρέπει να συνεχιστούν οι κινητοποιήσεις με διαφορετικούς ρυθμούς, διαφορετικούς τρόπους, αλλά πρέπει να υπάρξει μια συλλογική πρωτοβουλία. Θα καταργηθεί ο νόμος, να δεσμευτούν όλα τα κόμματα της πολίτης ότι θα τον ακυρώσουν όταν αναλάβουν την εξουσία. Όταν αναλάβουν και ταυτόχρονα ότι θα υπάρχει διαρκής κινητοποίηση και δύναμη πολίτη. Οι καθηγητές δεν είναι πιο πολίτες από όλους. Οι φοιτητές καθυστέρησαν, γιατί είναι μια ιστορία παλιά, ξεκινάει από τον Ιούλιο. Τι είναι αυτό. Και όταν άρχισε κάπου η κυβέρνηση ήταν στο ότι πέρασε εύκολο νόμο και λαμβάνει. Με αυτή την έννοια, χρειάζεται να ξεκινήσει μια διαδικασία, ένα κέντρο αγώνα, το οποίο θα έχει μέλλον προοπτική και θα συντονίζει κινήσεις σε όλο το επόμενο διάστημα, έτσι ώστε ούτε η αναθεώρηση του Συντάγματος να γίνει, αλλά ούτε και ταυτόχρονα να μπορέσει αυτός ο νόμος να εγκριθεί. Πριν ολοκληρώσουμε, θα δώσουμε έτσι το λόγο στους ομιλητές για μια δευτερολογία θέλουν και στο πάνελ. Θα μου επιτρέψετε και εμένα να πω κάτι σε σχέση με τον αγώνα που δίνουμε και στη συνέχεια θα βρεθούμε όλοι γύρω από το μπαρ των φοιτητών στο Σάκη Καράγιοργα 1. Εγώ δεν έχω να πω κάτι παραπάνω. Δεν θέλω απλώς να εκφράσω την ειλικρινή ευχαριστία μου γιατί βρέθηκα εδώ. Ακούστηκαν πολύ σημαντικά πράγματα από πολλούς ανθρώπους. Στη συνέχεια αυτό που είπε ο Δημήτρης Καλτσόνης, θα ήθελα να πω ότι και εγώ νιώθω μια προσωπική νίκη το ότι συμμετέχω στη δημιουργία μιας συλλογικότητας. Γιατί απέναντι στην λυσαλέα επίθεση κατά καθηγητή δημοσίου, η άμυνα είναι να διεκδικούμε και να δημιουργούμε νέα δημόσιους χώρους, δημόσιους χρόνους, νέες συλλογικότητες στην πραγματικότητα. Και το λέω αυτό έτσι και με ένα παράπονο, γιατί το πανεπιστήμιο από το οποίο έρχομαι, δυστυχώς δεν έχει αυτή την εικόνα. Θα μείνω σε αυτό όμως. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Απλώς να συμπληρώσω αυτό που είναι αυτονόητο, ότι με τη ρητή διατύπωση 3 σημεία του άρθρου 16, αυτό είναι τελείως πρόδειλα συστηματικό και πρέπει ο καθένας να πάρει τις ευθύνες του και από αυτούς που θα το ψηφίσουν. Γιατί παρά τις μεθοδεύσεις που υπάρχουν, δεν μπορεί κανείς να πει ότι αυτό το νομικό πρόσωπο πανεπιστημιακής εκπαίδευσης είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Ή ότι είναι ανώτατη σχολή αφού ρητά απαγορεύεται το Σύνταγμα. Και από την άλλη πλευρά, ακόμη χειρότερα, δεν μπήκαμε για να σας κοράσω στα επιμέρους αυτά του νομοσχεδίου, έχει ορισμένες διατάξεις που και ένα ιδιωτικό ΑΕΗ, τουλάχιστον δεν έχει μία κάλυψη να πει ένα δημόσιο ΑΕΗ στη χώρα του μπορεί να φέρει παράρτημα και ένα ιδιωτικό ΑΕΗ θα φέρει παράρτημα το οποίο θα είναι δίθεν μη κερδοσκοπικό. Δηλαδή έχει πάρα πολλές προβληματισμούς τεράστιους και κυρίως πρόδειλα της συνταγματικός αυτό. Γιατί ειδικά το άρθρο 16 είναι απόλυτο σε αυτό το σημείο. Δεν μπορεί να παρακάμψει. Αλλά βέβαια στα δικαστήρια το παιχνίδι της επαγγελματικής ισοτιμίας όπως είναι. Ωραία.
Και εμείς θα πούμε ένα πράγμα. Εντάξει, η εκδήλωση ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και καλύφθηκαν όλα, ας πούμε, τα πράγματα σχετικά με την αντισυνταγματικότητα του νόμου. Εμείς θα θέλουμε να βάλουμε και το κομμάτι των φοιτητών και για το επόμενο διάστημα. Πιστεύουμε πως όντως αυτός ο αγώνας έχει ακόμα μέλλον, δεν τελειώνει τίποτα ακόμα. Είμαστε πολύ αποφασισμένοι ότι θα τον δώσουμε και θα τον νικήσουμε. Η κυβέρνηση, εμείς θεωρούμε ότι είναι μόνη της στην πραγματικότητα. Αν είναι όντως να μιλάμε για μειοψηφίες, είναι η κυβέρνηση και η εγκάθετή της που θέλουν να περάσουν αυτό το νομοσχέδιο. Και ο δρόμος, ας πούμε, έχει ήδη χαρακτεί και σε αυτόν θα περπατήσουμε, ας πούμε, και θα νικήσουμε όλοι μαζί, και οι φοιτητές και τα μέλη ΔΕΠ, ΕΔΙΠ και όλη η ακαδημαϊκή κοινότητα. Αυτά. Θα ήθελα και εγώ από τη μεριά μου να συγχαρώ και να ευχαριστήσω θερμά τους ομιλητές μας για τον χρόνο τους και τις γνώσεις τους που μας έφεραν σήμερα εδώ. Και πέραν των συνταγματικών αρχών, να επαναλάβω ότι είναι μια βασική αρχή δημοκρατίας η ισότιμη πρόσβαση στο αγαθό της παιδείας και στο αγαθό της υγείας, και το γεγονός ότι σήμερα η κοινή γνώμη υποτίθεται ότι αποδέχεται αυτή την ανισοτιμία και θέλει να τη θεσμοθετήσει κιόλας, είναι πάρα πολύ λυπηρό, και το Πάντιο ως εκπαιδευτές κοινωνικών και πολιτικών επιστημόνων πρέπει να το δει και σε ένα ευρύτερο πλαίσιο. Ευχαριστώ πολύ. Είχα πει ότι θα συντονίσω και δεν θα πω μια κουβέντα. Να με συγκίνησε η συνάδελφος από την ΟΕΝΓΕ, γιατί θύμισε αυτόν τον αγώνα που είχε δοθεί το 2006-2007. Και μέσα στην αίθουσα είναι άνθρωποι που δώσαν αυτόν τον αγώνα. Βλέπω εδώ τον Προκόπη, τον Παπαστράτη, τον Βαγγέλη, τον Νικολαίδη, που ήμασταν στην ΠΟΣΔΕΠ εκείνης της εποχής, την ΠΟΣΔΕΠ που δεν ήταν ίσως η σημερινή, μια ΠΟΣΔΕΠ που πήρε την πρωτοπορία αυτού του αγώνα. Και συγγνώμη αν δεν βλέπω κάποιον άλλον που ήταν εκεί εκείνη την εποχή, αλλά ήθελα να πω ότι αυτός ο αγώνας έχει συνέχεια. Και άρα όταν τον δίναμε, δεν ξέραμε ότι θα νικήσουμε. Αν με ρωτούσατε εκείνη την εποχή που πηγαίναμε από καφενείο σε καφενείο σε διάφορα χωριά για να μιλάμε για τη σημασία του άρθρου 16, δεν πίστευα βαθιά μέσα μου ότι γιατί, όπως είπε και η συνάδελφος, το 80% της Βουλής ήταν υπέρ αυτής της αναθεώρησης. Και όμως αυτό είχε μία νίκη. Δώσαμε μία μάχη και νικήσαμε. Άρα το αν θα νικήσουμε μένει να φανεί στις επόμενες μέρες, στις επόμενες εβδομάδες, και όπως είπε ο Σπύρος Σακελαρόπουλος, είναι ένας μαραθώνιος αγώνας. Δεν είναι ένας αγώνας βραχυχρόνιος μέχρι και την ψήφιση. Αν κάτι δεν πρέπει να κάνουμε, είναι να σταματήσουμε αυτόν τον αγώνα ακριβώς όταν θα ψηφιστεί. Οι μορφές πάλι που θα πάρει αυτός τους αγώνας μπορεί να είναι διαφορετικές. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν πρέπει με τίποτα να θεωρήσουμε ότι είναι ένα χαμένο παιχνίδι και δεν πρέπει να αφήσουμε αυτόν τον αγώνα. Και ένα πράγμα που πρέπει όλοι μας να κάνουμε, αλλά κυρίως εσείς οι πιο νέοι, είναι να μιλήσετε στις οικογένειές σας. Να πείσετε τους γονείς, τους θείους, όλους τους υπόλοιπους γύρω σας, ότι αυτό δεν είναι, τι να πω, μια επαναστατική πράξη που όλοι όσοι περνάνε από το πανεπιστήμιο κάποια στιγμή θα κάνουν μια κατάληψη. Ότι είναι ένας αγώνας για τη δημοκρατία όχι μόνο στα πλαίσια της αναθεώρησης του άρθρου 16, αλλά για το γεγονός ότι καμία κυβέρνηση δεν δικαιούται να αλλάζει το Σύνταγμα χωρίς αναθεώρηση. Αυτό που είπε και ο Σπύρος στο τέλος. Τότε, το 2006, εστιάζαμε στο κομμάτι του δωρεάν. Ότι θα πάψει η εκπαίδευση, η ανώτατη εκπαίδευση να είναι δωρεάν. Σήμερα εστιάζουμε και στα άλλα δύο, γιατί εμείς
πάντα σαν σύλλογος παλεύουμε για το δημόσιο, δωρεάν και δημοκρατικό πανεπιστήμιο. Αυτή τη στιγμή παίζεται η ακαδημαϊκή ελευθερία και το γεγονός ότι ήμασταν δημόσιοι λειτουργοί. Μας ήρθε εγκύκλειος που μας έλεγε εντέλεστε να κάνετε διαδικτυακές εξετάσεις, έτσι, να σπάσετε τον αγώνα των φοιτητών και μεθαύριο να κάνετε και διαδικτυακά μαθήματα και γενικώς να μην υπάρχει μια κοινωνικοποίηση στο πανεπιστήμιο και μια πολιτικοποίηση, και σε αυτή τη βάση είπαμε όχι. Και δεν την είπαμε μόνο σαν σύλλογος, αλλά και τα ακαδημαϊκά τμήματα, από τα 9 τμήματα του Παντίου, τα 6 αρνήθηκαν τις διαδικτυακές εξετάσεις και με έναν τρόπο σύρονται και τα υπόλοιπα, γιατί ένα πανεπιστήμιο πρέπει να λειτουργεί, και με αυτόν τον τρόπο και την προκήρυξη της απεργίας μας οδηγήθηκε και η Σύγκλιτος στην ιστορική αυτή απόφαση που έβγαλε και που τη χρησιμοποιούν τώρα και σε άλλα πανεπιστήμια. Είμαστε το πανεπιστήμιο που, αν δείτε στην ιστοσελίδα του, λέει 3 πράγματα. Παιδεία, κριτική σκέψη και κοινωνική ευθύνη. Είναι αυτή η στιγμή που πρέπει να υπερασπιστούμε και την παιδεία και την κριτική σκέψη και την κοινωνική ευθύνη απέναντι στη δημοκρατία γενικά. Και τώρα στο μπαρ.